Είμαι η Λιδία και είμαι 31. Κατά τη διάρκεια του δείπνου των Χριστουγέννων, ευχαριστώ τη θεία μου για το υπέροχο μπρελόκ που μου έστειλε για τα γενέθλιά μου πριν από 2 μήνες. Η θεία μου σταματά να ανακατεύει τη σάλτσα, κοιτάζει το τραπέζι σιωπηλά και λέει ήρεμα: Σου αγόρασα ένα διαμέρισμα $400,000. Το μπρελόκ ήρθε ως μπόνους. Τα χαμόγελα εξαφανίζονται από τα πρόσωπα όλων. Ένας-ένας, τα μέλη της οικογένειάς μου γίνονται άσπρα σαν το χαρτί. Από που παρακολουθεί σήμερα? Άφησε την τοποθεσία σου στα σχόλια παρακάτω και πάτησε το κουμπί μου αρέσει και εγγραφή αν έχεις νιώσει ποτέ σαν ξένος στην οικογένεια. Θα θέλεις σίγουρα να μείνεις για το τι συνέβη στη συνέχεια. Ας γυρίσω πίσω και να σου πω πώς στάσαμε εδώ. Φαντάσου το. Ένα τέλεια στρωμένο χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Τα καλύτερα πιάτα της μητριάς μου, κεριά που τρεμοπαίζουν και η μυρωδιά από το διάσημο γλάσο μέλι της γεμίζει την τραπεζαρία. Όλοι γελούν, περνώντας πιάτα, παίζοντας την τέλεια οικογένεια. Ο μπαμπάς κόβει τη γαλοπούλα με τη συνήθεια ακρίβεια. Η 19χρονη ετεροθαλής αδελφή μου, Έμα, σκρολάρει το τηλέφωνό της, αν και τα τηλέφωνα υποτίθεται ότι είναι απαγορευμένα στο δείπνο. Και η μητριά μου, Λίντα, διευθύνει την κυκλοφορία σαν στρατηγός που είναι. Και είμαι εγώ, καθισμένη στο ίδιο σημείο που κατέχω τα τελευταία 15 χρόνια από τότε που ο μπαμπάς ξαναπαντρεύτηκε, ακριβώς δίπλα στη μικρή θεία Μάργαρετ, που ήρθε από το Φίνιξ ως έκπληξη. Είμαι πραγματικά χαρούμενη που τη βλέπω. Είναι η μόνη που έχει ποτέ συμπεριφερθεί σε μένα σαν ανήκω εδώ. Θεία Μάργαρετ, λέω, φτάνοντας πέρα από το τραπέζι για να τη σφίξω το χέρι. Σε ευχαριστώ πολύ για τον μπρελόκ που έστειλες για τα γενέθλιά μου. Είναι όμορφο. Το κουβαλάω παντού. Το βγάζω από την τσάντα μου. Ένα απλό ασημένιο κλειδί με ένα μικρό μενταγιόν σε σχήμα καρδιάς. Τίποτα το φανταχτερό, αλλά από εκείνη, σήμαινε τα πάντα. Το δωμάτιο ησυχάζει. Όχι η άνετη σιωπή των ανθρώπων που απολαμβάνουν καλό φαγητό, αλλά η σιωπή που κάνει το στομάχι σου να πέφτει. Το πυρούνι της θείας Μάργαρετ αιωρείται μισό δρόμο προς το στόμα της, τα μάτια της στενεύουν καθώς κοιτάζει γύρω από το τραπέζι. Ο μπαμπάς σταματά να κόβει στη μέση της φέτας. Το χαμόγελο της Λίντα παγώνει σαν να έχει ζωγραφιστεί. Μπρελόκ. Η φωνή της θείας Μάργαρετ είναι επικίνδυνα ήρεμη. Αφήνει το πυρούνι της με σκόπιμη ακρίβεια. Λιδία, γλυκιά μου, ποιο μπρελόκ? Τότε συνειδητοποιώ ότι κάτι είναι πολύ, πολύ λάθος. Ο τρόπος που η Έμα ξαφνικά κάθεται ίσια. Ο τρόπος που το χέρι της Λίντα τρέμει καθώς φτάνει για το ποτήρι του κρασιού της. Ο τρόπος που ο μπαμπάς καθαρίζει το λαιμό του σαν να πρόκειται να δώσει κακά νέα. Αλλά προχωρώ πάλι μπροστά. Για να καταλάβεις γιατί αυτή η στιγμή μοιάζει με βόμβα που εκρήγνεται, πρέπει να ξέρεις πως είναι πραγματικά η οικογένειά μου. Και πίστεψέ με, δεν είναι η ζωγραφιά του Νόρμαν Ροκουέλ που προσποιούνται ότι είναι. Να μεγαλώνεις ως θετή κόρη σε αυτό το σπίτι ήταν σαν να είσαι μόνιμος επισκέπτης που έχει παραμείνει περισσότερο από όσο έπρεπε. Η μαμά μου πέθανε όταν ήμουν 7 και ο μπαμπάς ξαναπαντρεύτηκε τη Λίντα 2 χρόνια αργότερα. Η Λίντα έφερε τη δική της ειδική μορφή υποδόρειας σκληρότητας μεταμφιεσμένη σε ανησυχία για την ευημερία μου. Ενώ η Έμα έπαιρνε επώνυμα ρούχα για ψώνια στο σχολείο, εγώ έπαιρνα προσεκτικά επιλεγμένα αντικείμενα από την έκπτωση. Θέλαμε να διδάξουμε στη Λιδία την αξία των χρημάτων, θα εξηγούσε η Λίντα στους συγγενείς. Σαν να ήταν η φιδωλότητα μια άσκηση χαρακτήρα που προοριζόταν μόνο για μένα. Όταν η Έμα ήθελε ένα αυτοκίνητο για τα 16 γενέθλιά της, πήρε ένα ολοκένουργιο Honda Civic με μια κορδέλα στην κορυφή. Όταν έγινε 16, η Λίντα πρότεινε να δανειστώ το παλιό της Mini Van όταν δεν χρειαζόταν για οικογενειακές δουλειές, που αποδείχθηκε ότι ήταν περίπου ποτέ. Το μοτίβο ήταν πάντα το ίδιο. Οι ανάγκες της Έμας έρχονταν πρώτες. Οι επιθυμίες της Έμας ήταν αναγκαίες και τα αιτήματά μου ήταν πολυτέλειες που δεν μπορούσαμε να αντέξουμε οικονομικά. Όταν ήθελα να παρακολουθήσω μαθήματα τέχνης, ο μπαμπάς είπε ότι έπρεπε να δώσουμε προτεραιότητα σε πρακτικές δεξιότητες. Όταν η Έμα ήθελε μαθήματα πιάνου, προσέλαβαν έναν ιδιωτικό δάσκαλο που ερχόταν στο σπίτι 2 φορές την εβδομάδα. Το κολέγιο ήταν εκεί που η ανισότητα έγινε αδύνατο να αγνοηθεί. Πέρασα την τελευταία χρονιά του λυκείου δουλεύοντας σε έναν κινηματογράφο για να εξοικονομήσω χρήματα, έγραψα δεκάδες δοκίμοι υποτροφιών και διάλεξα το κρατικό μου πανεπιστήμιο συγκεκριμένα επειδή μπορούσα να αντέξω τα δίδακτρα εντός πολιτείας. Η Έμα, από την άλλη πλευρά, υπέβαλε αίτηση σε 5 ιδιωτικά κολέγια με τέλη αίτησης που κόστιζαν περισσότερα από όσα έβγαζα σε μια εβδομάδα στον κινηματογράφο. Αλλά να το πράγμα που με ενοχλούσε πραγματικά. Συμπεριφέρονταν σαν να ήταν αυτό φυσιολογικό. Σαν να ήταν φυσική οικογενειακή τάξη να αντιμετωπίζουν τις κόρες τους εντελώς διαφορετικά. Όταν οι συγγενείς σχολίαζαν την ανισότητα, η Λίντα χαμογελούσε γλυκά και έλεγε: Κάθε κορίτσι έχει διαφορετικές ανάγκες. Η Λιδία είναι τόσο ανεξάρτητη και υπεύθυνη. Η Έμα χρειάζεται περισσότερη καθοδήγηση. Μετάφραση: η Λιδία μπορεί να το καταλάβει μόνη της. Η Έμα αξίζει να φροντίζεται.
Η μόνη που τους αντέτεινε ποτέ ήταν η θεία Μάργαρετ, η αδελφή του μπαμπά μου. Αυτή ήταν που μου έστειλε δώρα αποφοίτησης, που θυμόταν τα γενέθλιά μου κάθε χρόνο, που ρωτούσε για τη ζωή μου σαν να είχε πραγματική σημασία. Ποτέ δεν είχε παιδιά δικά της, αλλά με αντιμετώπιζε σαν να ήμουν πολύτιμη, κάτι που μετά από το μεγάλωμα σε αυτό το σπίτι, φαινόταν επαναστατικό. Όταν αποφοίτησα από το κολέγιο με το πτυχίο μου στην νοσηλευτική, Magna Cum Laude και χωρίς χρέη χάρισε υποτροφίες και δουλειά κατά τη διάρκεια των σπουδών. Η οικογενειακή γιορτή consisted of dinner at the Pipilbies. Όταν η Έμα αποφοίτησε από το Λύκειο με μέσο όρο C, έκαναν ένα πάρτι που κόστισε περισσότερα από το αυτοκίνητό μου. Μέχρι να μετακομίσω, είχα μάθει να μην περιμένω πολλά από αυτούς. Τα δώρα Χριστουγέννων και γενεθλίων ήταν πρακτικά αντικείμενα που χρειαζόμουν ούτως ή άλλως. Οι εορτασμοί των διακοπών ήταν εκδηλώσεις που παρακολουθούσα, αλλά δεν ανήκα πραγματικά. Οι οικογενειακές διακοπές ήταν πράγματα που σχεδίαζαν γύρω από το πρόγραμμά μου, όχι κάτι που με προσκαλούσαν να συμμετάσχω, γι' αυτό και η θεία Μάργαρετ ήταν τόσο σημαντική για μένα. Ήταν η μόνη που με έκανε να νιώθω σαν οικογένεια. Μέχρι τα 25, είχα χτίσει μια ζωή που δεν έμοιαζε καθόλου με τη δική τους. Ήμουν μια ανήπαντρη μητέρα που δούλευε ως παιδιατρική νοσοκόμα, ζώντας ένα μικρό διαμέρισμα με τον 4χρονο γιο μου, Ντάνι. Ο πατέρας του είχε εξαφανιστεί τη στιγμή που έμαθε για την εγκυμοσύνη, αφήνοντας με να τα καταφέρω μόνη μου, κάτι που ειλικρινά ήταν σχεδόν αυτό που περίμενα μέχρι τότε. Το διαμέρισμα ήταν μικρό αλλά καθαρό, με έπιπλα και παιχνίδια από πωλήσεις γκαράζ. Ο Ντάνι δεν τον ένοιαζε ότι η καρέκλα του προερχόταν από τον Goodwill ή ότι το υπνοδωμάτιο του ήταν στην πραγματικότητα μια γωνία του σαλονιού με μια πολύχρωμη κουρτίνα ως διαχωριστικό. Ήταν ευτυχισμένος, υγιής και αγαπημένος. Αυτό ήταν το μόνο που είχε σημασία για μένα. Η σχέση της οικογένειάς μου με τον Ντάνι ήταν περίπλοκη. Φυσικά, ισχυρίζονταν ότι τον αγαπούσαν. Η Λίντα θα ανέβαζε φωτογραφίες του στο Facebook με λεζάντες για το πώς είναι η καλύτερη γιαγιά του κόσμου. Αλλά όταν ερχόταν η ώρα για πραγματική βοήθεια, όπως η φύλαξη του παιδιού ώστε να μπορώ να κάνω επιπλέον βάρδιες, ήταν μυστηριωδώς πάντα απασχολημένη. Η Έμα, τώρα στο κολέγιο σε ένα σχολείο που κόστιζε περισσότερα ανά έτος από όσα έβγαζα, θα ερχόταν περιστασιακά για να παίξει με τον Ντάνι για μια ώρα πριν παραπονεθεί για το πόσο εξαντλητικά είναι τα παιδιά. Ο μπαμπάς θα μας επισκεπτόταν μηνιαίως, φέρνοντας μικρά παιχνίδια και μένοντας μόνο όσο χρειαζόταν για να νιώσει ότι είχε εκπληρώσει το καθήκον του ως παππούς. Το μόνο άτομο που ερχόταν τακτικά ήταν η θεία Μάργαρετ. Κάθε λίγες εβδομάδες, θα οδηγούσε 2 ώρες από το σπίτι της για να περάσει το Σαββατοκύριακο μαζί μας. Θα ερχόταν με σπιτικά μπισκότα, καινούρια βιβλία για τον Ντάνι και γνήσιο ενδιαφέρον για τις ζωές μας. Θα φύλαγε τον Ντάνι χωρίς να τη ζητηθεί, θα βοηθούσε με τα οικιακά έργα και θα μας αντιμετώπιζε και τους δύο σαν να είχαμε σημασία. Όταν ο Ντάνι αρρώστησε με πνευμονία στα 3 του χρόνια, απαιτώντας μια εβδομάδα νοσηλείας, πήρε άδεια από τη δουλειά της για να βοηθήσει. Κοιμόταν στην άβολη καρέκλα του νοσοκομείου, μου έφερνε αλλαγές ρούχων και κρατούσε τον Ντάνι όταν χρειαζόμουν να κάνω ντους ή να φάω. Ο δικός μου πατέρας επισκέφθηκε 2 φορές εκείνη την εβδομάδα, και τις 2 φορές για λιγότερο από 1 ώρα. Τότε συνειδητοποίησα ποια ήταν η πραγματική μου οικογένεια. Δεν ήταν οι άνθρωποι που μοιράζονταν το επώνυμό μου ή ζούσαν στο σπίτι που μεγάλωσα. Ήταν το άτομο που εμφανιζόταν όταν τα πράγματα γίνονταν δύσκολα. Πέρυσι, όταν η θεία Μάργαρετ με κάλεσε να μου πει ότι διαγνώστηκε με καρκίνο του μαστού, δεν δίστασα. «Τι χρειάζεσαι?» ρώτησα αμέσως. «Πότε έχεις ραντεβού?» «Ποιος θα σε πάει στις θεραπείες?» Η απάντηση ήταν φυσικά κανείς. Ο μπαμπάς ήταν πολύ απασχολημένος με τη δουλειά. Η Λίντα είχε προηγούμενη υποχρέωση με τις δραστηριότητες του κολεγίου της Έμας. Η Έμα ήταν, φυσικά, πολύ νέα για να χειριστεί τέτοια σοβαρά θέματα. Έτσι, έγινε η μεταφορά της Μάργαρετ, η υποστηρικτριά της, το σύστημα υποστήριξής της. 2 φορές την εβδομάδα για 6 μήνες. Έβαζα τον Ντάνι στο καθισματάκι του αυτοκινήτου μετά τη βάρδια μου και οδηγούσα 2 ώρες στο σπίτι της Μάργαρετ, μετά άλλη 1 ώρα στο κέντρο καρκίνου, 3 ώρες για θεραπεία, άλλη 1 ώρα πίσω στο σπίτι της και 2 ώρες για να γυρίσω σπίτι. Ο Ντάνι έμαθε να διασκεδάζει ήσυχα στις αίθουσες αναμονής του νοσοκομείου, χρωματίζοντας σε βιβλία που του αγόρασε η Μάργαρετ. Κατά τη διάρκεια της χειρότερης χημειοθεραπείας, έμενα τη νύχτα, φροντίζοντας να φάει, να πάρει τα φάρμακά της και να μην πέσει. Ο Ντάνι θα κουλουριαζόταν δίπλα της στην καναπέ, το μικρό του χέρι να χαϊδεύει απαλά το φαλακρό της κεφάλι. «Η θεία Μάγκη είναι γενναία», θα μου ψιθύριζε. «Ναι, είναι», θα συμφωνούσα. Και άξιζε καλύτερα από την οικογένειά της από μικρομετόνο, τι έπαιρνε. Η νύχτα που η Μάργαρετ ολοκλήρωσε τον τελευταίο γύρο χημειοθεραπείας ήταν μία από τις καλύτερες νύχτες της ζωής μου. Καθίσαμε στο σαλόνι της, ο Ντάνι κοιμόταν ανάμεσά μας, και εκείνη μου έπιασε το χέρι με περισσότερη δύναμη από μικρομετόνο, τι είχε εδώ και μήνες. «Μου έσωσε τη ζωή», είπε ήσυχα. Όχι μόνο ιατρικά, αν και οι νοσηλευτικές σου ικανότητες σίγουρα βοήθησαν. Εμφανίστηκες όταν όλοι οι άλλοι είχαν δικαιολογίες. Με έκανες να νιώθω αγαπημένη όταν ένιωθα ξεχασμένη. Της έσφιξα το χέρι πίσω.
Η οικογένειά σου. Αληθινή οικογένεια. Αυτό είναι που κάνουν οι άνθρωποι ο ένας για τον άλλον. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Ο πατέρας σου με κάλεσε 2 φορές σε όλη τη διάρκεια των 6 μηνών. 2 φορές. Η Λίντα έστειλε μια κάρτα. Η Έμα έστελνε μηνύματα περιστασιακά. Ανασήκωσε το κεφάλι της με disgust. Αλλά εσύ, που εργάζεσαι πλήρους απασχόλησης, μεγαλώνοντας ένα παιδί μόνη σου, βρήκες τρόπο να είσαι εδώ κάθε φορά που σε χρειαζόμουν. Ο θυμός στη φωνή της ήταν καινούριος. Η Μάργαρετ είχε πάντα διπλωματική στάση σχετικά με τις οικογενειακές συγκρούσεις. Η ειρηνοποιός που εξομάλυνε τις άβολες στιγμές, αλλά ο καρκίνος, φαίνεται, είχε κάψει την υπομονή της για προσποίηση. Μετά τον θάνατο του Ρίτσαρντ, συνέχισε, αναφερόμενη στο σύζυγό της που είχε πεθάνει 3 χρόνια νωρίτερα. Σκέφτηκα να αλλάξω τη διαθήκη μου. Μου είχε αφήσει καλά προνοημένα, και ποτέ δεν είχαμε παιδιά. Πάντα σκόπευα να αφήσω τα πάντα στον πατέρα σου, υποθέτοντας ότι θα φρόντιζε την Έμα και θα σε βοηθούσε όπως χρειαζόταν. Αλλά αυτή η εμπειρία μου έχει δείξει ποιος πραγματικά αξίζει την προσοχή μου. Ένιωσα άβολα με την κατεύθυνση της συζήτησης. Μάργαρετ, δεν χρειάζεται να το κάνεις. Ναι, χρειάζεται. Η φωνή της ήταν σταθερή. Πρέπει να καταλάβεις κάτι, Λιδία. Παρακολουθώ τη δυναμική της οικογένειάς σου εδώ και χρόνια, κάνοντας δικαιολογίες, ελπίζοντας ότι τα πράγματα θα βελτιωθούν. Δεν έχουν. Αντίθετα, έχουν γίνει χειρότερα. Είχε δίκιο. Ακόμα και κατά τη διάρκεια της θεραπείας της για καρκίνο, όταν θα νόμιζες ότι η οικογένεια θα ενωθεί, τα μοτίβα παρέμεναν τα ίδια. Ο μπαμπάς με καλούσε για ενημερώσεις σχετικά με την κατάσταση της Μάργαρετ αντί να την καλέσει απευθείας. Η Λίντα μου ζητούσε να μεταφέρω μηνύματα αντί να σηκώσει το τηλέφωνο η ίδια. Με αντιμετώπιζαν σαν μια υπηρεσία επικοινωνίας ανάμεσα σε αυτούς και τη Μάργαρετ. Αντί να αναγνωρίσουν ότι ήμουν εγώ που πραγματικά φρόντιζα εκείνη. Όταν άρχισε να τη ξαναφυτρώνει τα μαλλιά και η ενέργειά της επέστρεψε, άρχισε να κάνει σχέδια. Θα ταξιδέψω, ανακοίνωσε ένα απόγευμα. Όλες αυτές οι τοποθεσίες που ο Ρίτσαρντ και εγώ μιλήσαμε για να επισκεφτούμε, αλλά ποτέ δεν πήγαμε. Ξεκινάω με την Ευρώπη την Άνοιξη. 3 μήνες βλέποντας όλα όσα πάντα ήθελα να δω. Ήμουν ενθουσιασμένη για εκείνη. Μετά από όλα όσα είχε περάσει, άξιζε κάθε στιγμή χαράς και περιπέτειας που μπορούσε να βρει. Αλλά θα μου έλειπε επίσης τρομερά. Η Μάργαρετ ήταν η άγκυρά μου στην οικογένεια. Το άτομο που μου θύμιζε ότι ήμουν άξια αγάπης και προσοχής. Πριν φύγω, είπε, θέλω να κάνω κάτι ειδικό για τα γενέθλιά σου. Το 28 είναι μια μεγάλη χρονιά, ξεκινώντας τα μέσα 20 σου. Έχω σχέδια. Τα γενέθλιά μου ήταν τον Οκτώβριο, και η Μάργαρετ έφυγε για την ευρωπαϊκή της περιπέτεια αμέσως μετά τα γενέθλιά μου στα τέλη Οκτωβρίου. Είχε νικήσει τον καρκίνο και επιτέλους ζούσε τη ζωή που είχε ονειρευτεί. Οι καρτ ποστάλ της έφταναν εβδομαδιαία, γεμάτες ιστορίες από γκαλερί τέχνη στο Παρίσι, παραλίες στην Ελλάδα και ζυμαρικά στην Ιταλία. Φαινόταν πιο ευτυχισμένη από ποτέ. 3 μέρες πριν από τα γενέθλιά μου, ένα φορτηγό παράδοσης σταμάτησε μπροστά στο κτίριο της πολυκατοικίας μου. Δεν περίμενα τίποτα, οπότε ήμουν μπερδεμένος όταν ο οδηγός μου έδωσε ένα clipboard για να υπογράψω. Αλλά εκεί ήταν το όνομά μου και η διεύθυνσή μου. Ένα πακέτο από τη Μάργαρετ με ευρωπαϊκή σφραγίδα. Μέσα ήταν ένα μικρό κουτί κοσμημάτων που περιείχε ένα απλό ασημένιο μπρελόκ με ένα τσόρμ σε σχήμα καρδιάς και ένα σημείωμα. Χρόνια πολλά, γλυκέ μου. Αυτό είναι απλώς ένα μικρό δωράκι για να σε κρατήσει μέχρι να επιστρέψω και να σου δώσω το πραγματικό σου δώρο. Με όλη μου την αγάπη, θεία Μάργαρετ. Δεν ήταν πολλά, αλλά το να ξέρω ότι είχε σκεφτεί εμένα ενώ εξερευνούσε αρχαία ερείπια και διάσημα μουσεία το έκανε τέλειο. Το έβαλα αμέσως στα κλειδιά μου και το κουβαλούσα παντού, όπως είχα πει στην οικογένεια στο χριστουγεννιάτικο δείπνο. Αυτό που δεν ήξερα τότε ήταν ότι αυτό το μικρό μπρελόκ προοριζόταν να είναι μια σκέψη της τελευταίας στιγμής, μια θέση για κάτι πολύ, πολύ μεγαλύτερο. Η 28η ημέρα του Οκτωβρίου, τα γενέθλιά μου, πέρασε ήσυχα. Δούλεψα διπλή βάρδια στο νοσοκομείο γιατί η αργία βοηθούσε με τα έξοδα των Χριστουγέννων για τον Ντάνι. Όταν γύρισα σπίτι, εξαντλημένος αλλά ευγνώμων, υπήρχε ένα voicemail από τον μπαμπά που μου ευχόταν χρόνια πολλά και ζητούσε συγγνώμη που ξέχασε να καλέσει νωρίτερα. Η Λίντα προφανώς του το είχε υπενθυμίσει. Η Έμα έστειλε ένα μήνυμα με emojis τούρτας. Καμία κάρτα, κανένα δώρο, καμία πρόσκληση για δείπνο, μόνο επιβεβαιώσεις ότι ναι, αυτή ήταν πράγματι η μέρα που γεννήθηκα πριν από 28 χρόνια. Δεν ήταν έκπληξη, αλλά ακόμα με πλήγωσε λίγο. Ο Ντάνι στα 4 μου είχε φτιάξει μια κάρτα από κατασκευαστικό χαρτί στον νηπιαγωγείο με αποτυπώματα χεριών και τις λέξεις «Αγαπώ τη μαμά», γραμμένες με γυαλιστερά γράμματα. Το δώρο του άξιζε περισσότερο από οτιδήποτε θα μπορούσα να μου είχαν αγοράσει. Ούτως ή άλλως, κάλεσα τη Μάργαρετ εκείνο το βράδυ χρησιμοποιώντας τον διεθνή αριθμό που μου είχε δώσει για επίγοντα περιστατικά. Πήρα τον μπρελόκ, της είπα, αγγίζοντας την ασημένια καρδιά.
Είναι όμορφο. Ευχαριστώ που με σκέφτηκες στο ταξίδι σου. Ω, γλυκέ μου. Η φωνή της ήταν γεμάτη γέλιο και κάτι άλλο που δεν μπορούσα να προσδιορίσω. Αυτό το μικρό πράγμα δεν είναι τίποτα. Περίμενε να δεις τι πραγματικά σου έχω φέρει. Θα αλλάξει τη ζωή σου. Υποθέτω ότι εννοούσε ένα ωραίο κομμάτι κοσμήματος ή ίσως κάτι ιδιαίτερο από μία από τις χώρες που επισκεπτόταν. Η Μάργαρετ ήταν γενναιόδωρη, αλλά τα δώρα της ήταν συνήθως προσεγμένα παρά υπερβολικά. Ένα κασκόλ από την Ιρλανδία ή ένα βιβλίο μαγειρικής από την Ιταλία θα ήταν περισσότερα από αρκετά για να με κάνουν ευτυχισμένο. Ο Νοέμβριος πέρασε γρήγορα. Οι καρτ ποστάλ της Μάργαρετ συνέχισαν να φτάνουν, δείχνοντας τις περιπέτειές της σε διάφορες χώρες. Φαινόταν ενεργητική και χαρούμενη, αναπληρώνοντας όλο το χρόνο που είχε χάσει κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Σε μία κάρτα, ανέφερε ότι είχε ζητήσει από τον μπαμπά να χειριστεί κάτι σημαντικό για εκείνη ενώ ήταν μακριά. Κάτι σχετικά με το δώρο των γενεθλίων μου. Μου φάνηκε περίεργο. Η Μάργαρετ συνήθως φρόντιζε τις υποθέσεις της, και ποτέ δεν είχε εμπλέξει τον πατέρα μου στη διαδικασία των δώρων, αλλά υποθέτω ότι ήταν κάτι απλό. Ίσως να παραγγέλνει λουλούδια ή να συντονίζει την αποστολή κάποιου αντικειμένου πολύ μεγάλου για να σταλεί διεθνώς. Ο Δεκέμβριος ήρθε με τη συνήθη προεορταστική αναστάτωση. Το πρόγραμμα εργασίας μου εντάθηκε καθώς άλλες νοσοκόμες έπαιρναν άδεια, και εγώ αποταμίευα κάθε δεκάρα για τα χριστουγεννιάτικα δώρα του Ντάνι. Είχαμε ξεκινήσει την παράδοση του ημερολογίου αντίστροφης μέτρησης, διαβάζοντας χριστουγεννιάτικες ιστορίες κάθε βράδυ και πίνοντας ζεστή σοκολάτα ενώ κοιτάζαμε τα φώτα στη γειτονιά μας. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, παρατήρησα ότι η Έμα ανάρτησε φωτογραφίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης από αυτό που φαινόταν να είναι ένα νέο διαμέρισμα. Οι φωτογραφίες έδειχναν έναν όμορφο χώρο καθιστικού με μοντέρνα έπιπλα, τεράστια παράθυρα και ακριβά διακοσμητικά. Όταν το ανέφερα στον μπαμπά κατά τη διάρκεια μιας από τις σύντομες τηλεφωνικές μας κλήσεις, είπε ότι η Έμα είχε αποκτήσει μια εξαιρετική ευκαιρία να προσέχει ένα σπίτι για κάποιον που ταξίδευε διεθνώς. Τυχερή κοπέλα, είπα, χωρίς να το σκεφτώ πολύ. Η Έμα πάντα φαινόταν να βρίσκεται σε άνετες καταστάσεις. Όταν χρειαζόταν μια πρακτική άσκηση για το κολέγιο, η φίλη της Λίντα μαγικά είχε μια θέση διαθέσιμη στην εταιρεία marketing της. Όταν χρειαζόταν μια καλοκαιρινή δουλειά, ο συνεργάτης του μπαμπά ξαφνικά χρειαζόταν έναν βοηθό. Η Έμα προχωρούσε στη ζωή με αόρατα χέρια που έσβηναν τον δρόμο της. Εν τω μεταξύ, ο Ντάνι και εγώ σχεδιάζαμε τα δικά μας ταπεινά Χριστούγεννα. Είχαμε φτιάξει χάρτινα χιόνια για διακόσμηση και σχεδιάζαμε να αγοράσουμε ένα μικρό δέντρο από το οικόπεδο κάτω από το δρόμο. Είχα αποταμιεύσει αρκετά για να του αγοράσω το σετ Lego που ήθελε και μερικά μικρότερα δώρα. Θα ήταν ένα απλό Χριστούγεννα, αλλά θα ήταν γεμάτο αγάπη. Η πρόσκληση για το χριστουγεννιάτικο δείπνο στο σπίτι του μπαμπά και της Λίντα ήρθε στα μέσα Δεκεμβρίου, η ίδια γενική τηλεφωνική κλήση που έπαιρνα κάθε χρόνο. Θα έχουμε δείπνο στις 3, με ενημέρωσε η Λίντα. Η Μάργαρετ επιστρέφει ως έκπληξη. Ήθελε να περάσει τα Χριστούγεννα με την οικογένεια. Η καρδιά μου χτύπησε. Δεν είχα δει τη Μάργαρετ από πριν το ταξίδι της, και μου είχε λείψει τρομερά. Η σκέψη να την έχω στο χριστουγεννιάτικο δείπνο έκανε όλη την εκδήλωση να αξίζει. Ίσως φέτος να ήταν διαφορετικά. Ίσως με τη Μάργαρετ εκεί, θα ένιωθα πραγματικά μέλος της οικογένειας αντί για μια πρόσκληση ευγένειας. Ξόδεψα επιπλέον χρήματα που δεν μπορούσα πραγματικά να αντέξω για ένα ωραίο φόρεμα για το δείπνο και ένα μικρό δώρο για όλους. Ο Ντάνι ήταν ενθουσιασμένος που θα έβλεπε ξανά τη δυσεγγονή του και θα έπαιζε με όποια νέα βιβλία είχε φέρει αναπόφευκτα από τα ταξίδια της. Δεν είχα ιδέα ότι η έκπληξη της Μάργαρετ θα αποκάλυπτε μια προδοσία που θα κατέρριπτε την κατανόησή μου για την οικογένειά μου για πάντα. Το πρωί των Χριστουγέννων ξημέρωσε κρύο και φωτεινό. Ο Ντάνι ξύπνησε στις 6, όπως κάνουν τα παιδιά τα Χριστούγεννα, πηδώντας το κρεβάτι μου με ενθουσιασμό για την επίσκεψη του Άγιου Βασίλη. Ανοίξαμε τον ταπεινό σωρό των δώρων μας δίπλα στο μικρό δέντρο, και η χαρά του για το σετ Lego έκανε κάθε επιπλέον βάρδια που είχα δουλέψει να αξίζει. Ετοιμαζόμενη για το δείπνο στο σπίτι του μπαμπά και της Λίντα, ένιωθα παράξενα ελπιδοφόρα. Οι κάρτες της Μάργαρετ τους τελευταίους 3 μήνες ήταν γεμάτες με ιστορίες αυτοανακάλυψης και περιπέτειας. Ίσως αυτή η νέα προοπτική θα έφερνε κάποια θετική ενέργεια στη δυναμική της οικογένειάς μας. Ίσως αυτά τα Χριστούγεννα να ήταν η καμπή που περίμενα ολόκληρη τη ζωή μου ως ενήλικας. Ο Ντάνι φαινόταν αξιολάτρευτος με το μικρό του πουκάμισο και τα μίνι καμπάνα, κρατώντας το βιβλίο για δεινόσαυρους που του είχε φέρει ο Άγιος Βασίλης. Θα έχει δώρα η θεία Μάγκη από μακριά, ρώτησε καθώς οδηγούσαμε προς το σπίτι όπου είχα μεγαλώσει. Είμαι σίγουρη ότι θα έχει υπέροχες ιστορίες, του είπα. Και ίσως κάτι ιδιαίτερο, αλλά θυμήσου, το να περνάς χρόνο μαζί της είναι το πραγματικό δώρο. Το σπίτι ήταν διακοσμημένο ακριβώς όπως κάθε χρόνο από τότε που η Λίντα μετακόμισε. Λευκά φώτα, ασημένια και χρυσά στολίδια, όλα συντονισμένα και τέλεια. Τα χριστουγεννιάτικα τραγούδια έπαιζαν απαλά στο παρασκήνιο, και το τραπέζι της τραπεζαρίας ήταν στρωμένο με την πιο όμορφη πορσελάνη της Λίντα. Η Έμα ήταν ήδη εκεί,
φορώντας ένα νέο σχεδιαστικό φόρεμα και παπούτσια που πιθανότατα κόστιζαν περισσότερα από το μηνιαίο προϋπολογισμό μου για τρόφιμα. Λίντα. Ο μπαμπάς με αγκάλιασε ζεστά, και για μια στιγμή, άφησα τον εαυτό μου να πιστέψει ότι αυτή ήταν γνήσια οικογενειακή αγάπη. Ντάνι, αγόρι μου, κοίτα πόσο έχεις μεγαλώσει. Η Λίντα με φίλησε στον αέρα κοντά στα μάγουλα, προσέχοντας να μην χαλάσει το μακιγιάζ της. Φαίνεσαι υπέροχη, είπε με τον τόνο που χρησιμοποιούσε όταν ήταν ευγενικά πολιτισμένη. Η Έμα μας έχει πει για τη νέα της διαμονή. Μια τόσο υπέροχη ευκαιρία, είπε η Έμα, ξεκινώντας μια λεπτομερή περιγραφή του διαμερίσματος που φρόντιζε. Είναι στην καλύτερη περιοχή του κέντρου, ενθουσιάστηκε. 2 υπνοδωμάτια, 2 μπάνια, μια γκουρμέ κουζίνα και παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή με εκπληκτική θέα. Ο ιδιοκτήτης το άφησε πλήρως επιπλωμένο με τα πιο όμορφα πράγματα. Νιώθω σαν να ζω σε περιοδικό. Έκανα κατάλληλους ήχους εντυπωσιασμού, ενώ έβαζα τον Ντάνι με τα βιβλία ζωγραφικής του στο σαλόνι. Η Έμα είχε πάντα τύχει με τις ευκαιρίες και το να φροντίζει ένα πολυτελές διαμέρισμα ήταν ακριβώς το είδος του πράγματος που της έπεφτε τακτικά στην αγκαλιά. Μιλώντας για διαμερίσματα, είπε ο μπαμπάς, ρίχνοντας μια ματιά στη Λίντα. Πώς πάει η κατάσταση με τη στέγαση? Ακόμα νοικιάζεις εκείνο το μέρος κοντά στο νοσοκομείο? Πηγαίνει καλά, απάντησα προσεκτικά. Είχα μάθει να μην αναφέρω οικονομικές δυσκολίες γύρω τους. Οποιαδήποτε παραδοχή δυσκολίας θα συναντούσε προτάσεις για προϋπολογισμό ή αλλαγές τρόπου ζωής, σαν να ήταν τα προβλήματά μου απλώς θέματα κακής οργάνωσης και όχι πραγματικότητα της μονογονεϊκής μητρότητας με μισθό νοσοκόμας. Ο θηροτηλέφωνο χτύπησε ακριβώς στις 2:30 και η Λίντα βιάστηκε να το απαντήσει. Έκπληξη, ήρθε μια γνωστή φωνή, και εκεί ήταν η Μάργαρετ, μαυρισμένη και ακτινοβόλος, κρατώντας μια βαλίτσα και φορώντας το πιο φωτεινό χαμόγελο που είχα δει στο πρόσωπό της εδώ και χρόνια. Θεία Μάγκη. Ο Ντάνι εκτοξεύτηκε στα πόδια της και εκείνη τον σήκωσε με ενθουσιασμό που έδειχνε πόσο πολύ μας είχε λείψει κι αυτή. Αγαπημένο μου αγόρι, έχεις ψηλώσει πολύ. Με αγκάλιασε μετά, κρατώντας με σφιχτά. Και η γλυκιά μου Λίντα, σας έχω λείψει και τις δύο τόσο πολύ. Φαινόταν απίθανη. Το βάρος που είχε χάσει κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας είχε αντικατασταθεί με μίσα από όλες τις βόλτες που είχε κάνει σε ευρωπαϊκές πόλεις. Τα μαλλιά της είχαν ξαναφυτρώσει πιο πυκνά από πριν, και το δέρμα της έλαμπε με την αυτοπεποίθηση κάποιου που είχε περάσει μήνες κάνοντας ακριβώς ομικρό με τόνο τι ήθελε. Πώς ήταν το ταξίδι σου, ρώτησα, με γνήσια χαρά να γεμίζει τη φωνή μου. Οι κάρτες σου έκαναν να ακούγεται σαν η περιπέτεια μιας ζωής. Ήταν όλα όσα ονειρευόμουν και ακόμα περισσότερα, είπε, με τα μάτια της να στράφτουν. Αλλά ήμουν έτοιμη να επιστρέψω στους ανθρώπους που αγαπώ περισσότερο. Στην επόμενη ώρα, η Μάργαρετ μας διασκέδασε με ιστορίες από τα ταξίδια της. Είχε περπατήσει τμήματα του Καμίνο ντε Σαντιόγκο, είχε παρακολουθήσει μαθήματα μαγειρικής στην Τοσκάνη και είχε περάσει εβδομάδες σε μουσεία που μόνο ονειρευόταν να επισκεφθεί. Όλη η οικογένεια φαινόταν πιο χαλαρή με εκείνη εκεί, σαν η παρουσία της να τους θύμιζε πως να απολαμβάνουν πραγματικά τη συντροφιά ο ένας του άλλου. Καθώς καθίσαμε για δείπνο, η Μάργαρετ μου έπιασε το βλέμμα από την άλλη πλευρά του τραπεζιού και μου έκλεισε το μάτι. Έχω κάτι πολύ ιδιαίτερο να πω σε όλους, είπε. Αλλά πρώτα, ας απολαύσουμε το όμορφο γεύμα της Λίντα. Η συζήτηση κυλούσε πιο φυσικά από ό,τι είχε χρόνια. Ακόμα και η Έμα φαινόταν λιγότερο επικεντρωμένη στον εαυτό της, ειλικρινά ενδιαφερόμενη για τις περιπέτειες της Μάργαρετ. Βρέθηκα να χαλαρώνω, θυμούμενος πως μπορεί να είναι τα οικογενειακά δείπνα όταν δεν είναι γεμάτα με υποκείμενη ένταση. Τότε έκανα το σχόλιο που άλλαξε τα πάντα. Φτάνοντας πέρα από το τραπέζι για να σφίξω το χέρι της Μάργαρετ, είπα με γνήσια ζεστασιά: Θεία Μάργαρετ, σε ευχαριστώ πολύ για τον μπρελόκ που έστειλα για τα γενέθλιά μου. Είναι όμορφο. Το κουβαλάω παντού. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν η άνετη ησυχία μιας οικογένειας που απολαμβάνει χρόνο μαζί. Ήταν η σιωπή που έρχεται πριν από μια έκρηξη, βαριά με μυστικά που πρόκειται να αποκαλυφθούν. Και η έκφραση της Μάργαρετ, καθώς αργά έβαζε το πυρούνι της κάτω μου, είπε ότι αυτό το χριστουγεννιάτικο δείπνο επρόκειτο να γίνει αξέχαστο για όλους τους λάθος λόγους. Η σιωπή εκτείνεται για ομικρόν με τόνο, τι φαίνεται σαν αιωνιότητα. Το πυρούνι της Μάργαρετ αιωρείται πάνω από το πιάτο της. Τα μάτια της κινούνται αργά από το πρόσωπό μου στον μπαμπά, μετά στη Λίντα και μετά στην Έμα. Ξέρεις εκείνη τη στιγμή στις ταινίες όταν η μουσική σταματά και ακούς κάθε μικρό ήχο ενισχυμένο, το τίκ-τακ του ρολογιού του παππού. Η νευρική αναπνοή κάποιου, ο απαλός ήχος του πάγου που σέταλ σε ποτήρια νερού. Μπρελόκ, επαναλαμβάνει η Μάργαρετ αργά σαν να δοκιμάζει τη λέξη. Λιδία, γλυκιά μου, ποιο μπρελόκ εννοείς? Το βγάζω από την τσάντα μου, κρατώντας την απλή ασημένια λυσίδα με το μικρό τσόρμ σε σχήμα καρδιάς. Αυτό. Το έστειλες για τα γενέθλιά μου με εκείνη τη γλυκιά σημείωση ότι ήταν κάτι για να με κρατήσει μέχρι να επιστρέψεις. Η Μάργαρετ κοιτάζει τον μπρελόκ σαν να είναι ένα φίδι που μπορεί να τη δαγκώσει. Τότε κοιτάζει γύρω από το τραπέζι ξανά και παρακολουθώ το πρόσωπό της να αλλάζει. Η ζεστή λάμψη από τα ταξίδια σκληραίνει σε κάτι που δεν έχω ξαναδεί ποτέ.
Καθαρή ψυχρή οργή. Δεν σου έστειλα μπρελόκ, λέει ήσυχα. Σου αγόρασα ένα διαμέρισμα $400,000. Οι λέξεις χτυπούν το τραπέζι σαν φυσικό χτύπημα. Το τηλέφωνο της Έμα πέφτει με θόρυβο πάνω στο πιάτο της. Το ποτήρι κρασιού της Λίντα γλιστράει από τα δάχτυλά της, το κόκκινο κρασί απλώνεται πάνω στο λευκό τραπεζομάντιλο σαν αίμα. Το πρόσωπο του μπαμπά περνάει από διάφορα χρώματα πριν καταλήξει στο γκρι. Κι εγώ. Απλώς κάθομαι εκεί, ανοιγοκλίνοντας τα μάτια μου ανόητα, γιατί σίγουρα άκουσα λάθος. Σίγουρα η 70χρονη θεία μου δεν είπε μόλις ότι μου αγόρασε ένα διαμέρισμα αξίας περισσότερης από μικρομετόνο τι θα βγάλω σε 10 χρόνια. Σίγουρα αυτό είναι κάποιο είδος ευρωπαϊκού χιούμορ που δεν καταλαβαίνω. Συγγνώμη. Τι? Κατάφερα να πω. Η φωνή της Μάργαρετ είναι θανάσιμα ήρεμη. Πριν φύγω για την Ευρώπη, κάλεσα τον πατέρα σου. Του είπα ότι ήθελα να κάνω κάτι ιδιαίτερο για τα γενέθλιά σου. Κάτι μεγάλο. Είχες περάσει 6 μήνες φροντίζοντας με κατά τη χειρότερη περίοδο της ζωής μου. Οδηγώντας 4 ώρες μετ' επιστροφής 2 φορές την εβδομάδα, μένοντας τη νύχτα όταν ήμουν πολύ αδύναμη για να είμαι μόνη, φέρνοντας τον Νταν στις χημειοθεραπείες γιατί δεν μπορούσες να αντέξεις οικονομικά μια νταντά. Τώρα την κοιτάζει κατευθείαν ο μπαμπάς, και εκείνος συρρυκνώνεται στην καρέκλα του σαν παιδί που έχει μαλώσει. Του είπα ότι βρήκα ένα όμορφο διαμέρισμα στο κέντρο. 2 υπνοδωμάτια, τέλειο για σένα και τον Ντάνι. Ασφαλής γειτονιά, καλά σχολεία, κοντά στο νοσοκομείο που εργάζεσαι. Έβαλα κάτω την πλήρη τιμή αγοράς και έκανα τη μεταβίβαση του τίτλου στο όνομά σου. Ο εγκέφαλός μου προσπαθεί να επεξεργαστεί αυτές τις πληροφορίες. Ένα διαμέρισμα. Ένα πραγματικό διαμέρισμα με το όνομά μου στον τίτλο. Αλλά η Έμα είπε ότι φρόντιζε ένα σπίτι. Φροντίζοντας ένα σπίτι. Το γέλιο της Μάργαρετ είναι πικρό. Έμα, γλυκιά μου, σε ποιο διαμέρισμα ζούσα στους τελευταίους 2 μήνες? Το πρόσωπο της Έμα καταραίει. Κοιτάζει τη Λίντα με απόλυτο πανικό, σαν παιδί που έχει πιαστεί να λέει ψέματα για το σπάσιμο κάποιου πολύτιμου αντικειμένου. Μαμά, είπες ότι μου το υποσχέθηκες. Τι ακριβώς σου υποσχέθηκε? Ρωτάει η Μάργαρετ, και η φωνή της θα μπορούσε να παγώσει τη φωτιά. Οι πύλες του πλημμυρίσματος ανοίγουν. Η Έμα αρχίζει να κλαίει, αλλά όχι με τα λεπτεπίλεπτα δάκρυα μιας αδικούμενης πριγκίπισσας. Αυτά είναι άσχημα, πανικόβλητα λιγμικά από κάποιον του οποίου ο κόσμος καταραίει. Η μαμά είπε ότι δεν θα το μάθαινες ποτέ. Είπε ότι η θεία Μάργαρετ θα ταξίδευε για μήνες, και μέχρι να επιστρέψει, θα ήμουν εγκατεστημένη, και θα έπρεπε απλώς να το αποδεχτείς. Πρέπει να τους παραδεχτώ. Η λογική είναι σχεδόν εντυπωσιακή στην τολμηρότητά της. Παίρνεις ένα δώρο που προοριζόταν για μένα, το δίνεις στο χρυσό παιδί και το πλασάρεις ως δικαιοσύνη γιατί ήδη είχα κάπου να μείνω. Ξέρεις, το μικροσκοπικό διαμέρισμά μου με 2 υπνοδωμάτια όπου ο Ντάνι και εγώ μοιραζόμαστε το σαλόνι γιατί το υπνοδωμάτιό του είναι στην πραγματικότητα μια μετατραπή σαν ντουλάπα. Ο μπαμπάς τελικά βρίσκει τη φωνή του, αν και βγαίνει περισσότερο σαν βραχνάς. Μάργαρετ, μπορώ να εξηγήσω. Η Λίντα με έπεισε ότι θα ήταν απλώς προσωρινό μέχρι να μπορέσουμε να αγοράσουμε στην Έμα το δικό της μέρος. Νόμιζα ότι θα είχαμε χρόνο να σου εξηγήσουμε τα πάντα όταν γύριζες. Παρακαλώ κάνε το, λέει, γέρνοντας πίσω στην καρέκλα της. Εξήγησέ μου πώς πήρες ένα διαμέρισμα που αγόρασα για τη Λιδία και αποφάσισες ότι η Έμα θα έπρεπε να ζήσει σε αυτό. Εξήγησέ μου πώς πλαστογράφησες ευχαριστήριες κάρτες το όνομα της Λιδίας. Ναι, Ρίτσαρντ. Έλαβα 3 υπέροχα γράμματα από τη Λιδία που με ευχαριστούσαν για το υπέροχο διαμέρισμα και μου έλεγαν πόσο εγκατεστημένοι και ευτυχισμένοι ήταν εκεί. Το στόμα μου ανοίγει. Έγραψαν ευχαριστήριες επιστολές. Στην πραγματικότητα, κάθισαν και προσποιήθηκαν ότι είμαι εγώ, εκφράζοντας ευγνωμοσύνη για ένα δώρο που έκλεψαν. Η απλή προετοιμασία που απαιτείται είναι ανατριχιαστική. Σκοπεύαμε να της το πούμε τελικά. Η Λίντα παρεμβαίνει και σχεδόν γελάω με το πόσο προβλέψιμη είναι. Όταν πιαστεί στα πράσα, η Λίντα πάντα έχει μια χρονολογία που κάνει τα πάντα αποδεκτά. Νομίζαμε ότι η Έμα χρειαζόταν το χώρο για το κολέγιο μόνο για μερικά χρόνια. Η Λιδία είναι τόσο ανεξάρτητη. Τα καταφέρνει μια χαρά μόνη της. Σκοπεύαμε να της δώσουμε το διαμέρισμα μετά την αποφοίτηση της Έμα. Σε 4 χρόνια, λέω επίπεδα. Σκοπεύατε να μου δώσετε το δικό μου δώρο γενεθλίων σε 4 χρόνια. Δεν είναι έτσι, λέει απεγνωσμένο ο μπαμπάς. Απλώς σκεφτήκαμε πρακτικές παραμέτρους, την εκπαίδευση της Έμα. Και να το ίδιο παλιό τραγούδι. Οι ανάγκες της Έμα έρχονται πρώτες. Το μέλλον της Έμα έχει περισσότερη σημασία. Η Έμα αξίζει την καλύτερη επιλογή γιατί είναι η Έμα, το χρυσό παιδί που ποτέ δεν χρειάστηκε να δουλέψει για τίποτα, ποτέ δεν χρειάστηκε να θυσιάσει, ποτέ δεν χρειάστηκε να επιλέξει ανάμεσα σε αγορές τροφίμων και πληρωμή ενοικίου. Κοιτάω γύρω από το τραπέζι αυτούς τους ανθρώπους που έχω αποκαλέσει οικογένεια για 24 χρόνια.
Ο μπαμπάς στριφογυρίζει στη θέση του, αποφεύγοντας τα μάτια μου. Η Λίντα υπολογίζει φρενιασμένα πώς να το γυρίσει σε κάτι αποδεκτό. Η Έμα ακόμα κλαίει σαν να είναι το θύμα σε αυτό το σενάριο. Και ξέρεις τι? Για πρώτη φορά στη ζωή μου ως ενήλικας, νιώθω εντελώς ήρεμος. Όχι πληγωμένος, όχι θυμωμένος, απλώς καθαρός, σαν να μου έδωσαν γυαλιά μετά από χρόνια προσπαθειών να δω μέσα από ένα βρώμικο παράθυρο. Η Μάργαρετ σηκώνεται αργά, τα χέρια της τρέμουν από σχεδόν ελεγχόμενη οργή. Όταν μιλάει, η φωνή της τρέμει από συναίσθημα. Λοιπόν, και οι τρεις σας ξέρατε ότι αυτό το διαμέρισμα ανήκε στη Λιδία και αποφασίσατε να το κλέψετε ούτως ή άλλως. Αυτό καταλαβαίνω εδώ. Ο μπαμπάς φαίνεται πραγματικά σοκαρισμένος. Μάργαρετ, ποτέ δεν το εννοούσαμε. Θέλω τα κλειδιά αυτού του διαμερίσματος τώρα. Μάργαρετ, παρακαλώ, ας το συζητήσουμε λογικά. Ο μπαμπάς αρχίζει λογικά. Αυτή γελάει. Και δεν είναι ευχάριστος ήχος. Θέλεις να συζητήσουμε τη λογική? Ας μιλήσουμε για το πόσο λογικό ήταν να κλέψεις από την ίδια σου την κόρη. Ας μιλήσουμε για το πόσο λογικό ήταν να μου λες ψέματα για 2 μήνες. Ας μιλήσουμε για το πόσο λογικό είναι να ζει η Έμα σε ένα διαμέρισμα που δεν της ανήκει. Το πρόσωπο της Έμα συρρυκνώνεται από πραγματικό πανικό. Έπρεπε να έχουμε περισσότερο χρόνο. Δεν έπρεπε να την ευχαριστήσετε στο δείπνο. Έμα. Η φωνή της Μάργαρετ είναι παγωμένη. Η μητέρα σου είπε ψέματα. Αυτό το διαμέρισμα ποτέ δεν προοριζόταν για σένα. Αγοράστηκε ειδικά για τη Λιδία με το όνομά της στο συμβόλαιο ως ευχαριστώ για το ότι με φρόντισε όταν η υπόλοιπη οικογένεια δεν μπορούσε να ενδιαφερθεί. Η αλήθεια αυτού χτυπά το τραπέζι σαν φυσικό χαστούκι. Ενώ οδηγούσα τη Μάργαρετ σε ραντεβού χημειοθεραπείας, μένοντας τη νύχτα όταν ήταν πολύ αδύναμη για να είναι μόνη, φέρνοντας την Τάνη σε αίθουσες αναμονής γιατί δεν μπορούσα να αντέξω οικονομικά babysitters, που ήταν όλοι οι άλλοι. Ο μπαμπάς ήταν πολύ απασχολημένος με τη δουλειά. Η Λίντα ήταν καταβεβλημένη με τις προετοιμασίες του κολεγίου της Έμα. Η Έμα ήταν πολύ νέα για τέτοιες σοβαρές υποθέσεις, αλλά είχαν χρόνο να πάρουν τα κλειδιά για να πιστωθούν το δώρο μου. Η Μάργαρετ το επαναλαμβάνει τώρα. Η Λίντα προσπαθεί μια ακόμα απόκλιση. Ξοδέψαμε χρήματα για να το διακοσμήσουμε. Η Έμα χρειαζόταν έπιπλα, κλινοσκεπάσματα, προμήθειες κουζίνας. Έχουμε επενδύσει χιλιάδες. Χρήματα που ξοδέψατε σε κλεμμένη περιουσία. Η Μάργαρετ τη διακόπτει. Θέλεις να καλέσω την αστυνομία και να εξηγήσω την κατάσταση? Γιατί έχω έγγραφα της αγοράς, τη μεταβίβαση του τίτλου και αντίγραφα κάθε πλαστής επιστολής που στείλατε στο όνομα της Λιδίας. Η απειλή της αστυνομικής εμπλοκής αλλάζει τα πάντα. Το πρόσωπο του μπαμπά γίνεται χλωμό, και ακόμη και η Έμα σταματά να κλαίει. Η Λίντα ψάχνει στην τσάντα της και βγάζει ένα σετ κλειδιών, τοποθετώντας τα στο τραπέζι σαν να παραδίδει ένα όπλο. Η Μάργαρετ τα μαζεύει και γυρίζει προς εμένα. Λιδία, θα ήθελες να δεις το διαμέρισμά σου? Θα ήθελα να δω το διαμέρισμά μου. Το διαμέρισμα που δεν ήξερα καν ότι υπήρχε μέχρι 5 λεπτά πριν. Το διαμέρισμα που είναι δικό μου εδώ και 2 μήνες ενώ πληρώνω ενίκιο σε ένα μέρος όπου ο 4χρονος γιος μου κοιμάται σε μια μετατραπή ντουλάπα. Ναι, λέω ήσυχα. Ναι, νομίζω ότι θα ήθελα. Καθώς σηκώνομαι να ακολουθήσω τη Μάργαρετ, η Έμα με πιάνει από το χέρι. Λιδία, σε παρακαλώ. Πρέπει να καταλάβεις. Δεν ήξερα ότι προοριζόταν ειδικά για σένα. Νόμιζα ότι ήταν απλώς οικογενειακή περιουσία και η μαμά αποφάσισε ότι θα έπρεπε να το χρησιμοποιήσω για το κολέγιο. Κοιτάω το χέρι της στο μπράτσο μου, μετά το πρόσωπό της. Για μια στιγμή, βλέπω το μικρό κορίτσι που με ακολουθούσε όταν ήταν μικρή πριν η Λίντα της μάθει ότι δεν ήμασταν πραγματικά αδελφές, απλώς 2 άνθρωποι που τύχαινε να ζουν στο ίδιο σπίτι. Έμα, λέω απαλά, δεν ήξερες πραγματικά ότι το διαμέρισμα προοριζόταν ειδικά για μένα? Κοίτα, όλοι ξέραμε ότι ποτέ δεν θα αντεπίθετες. Ποτέ δεν το κάνεις. Η μαμά είπε ότι απλώς το αποδέχεσαι τελικά, όπως πάντα κάνεις με όλα τα άλλα. Η ειλικρίνεια είναι ανατριχιαστική. Δεν είχαν κλέψει μόνο από μένα. Είχαν υπολογίσει ότι θα ήμουν πολύ παθητική για να υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Προσεκτικά αφαιρώ το χέρι της από το μπράτσο μου. Αλλά αυτή τη φορά, έκανες λάθος. Η Μάργαρετ περιμένει στην πόρτα, τα κλειδιά του αυτοκινήτου της ήδη στο χέρι. Είσαι έτοιμη, γλυκιά μου? Ο Ντάνι έχει παραμείνει εκπληκτικά ήσυχος σε όλη αυτή την ανταλλαγή, ζωγραφίζοντας το βιβλίο του με δεινόσαυρους και περιστασιακά, κοιτάζοντας τους ενήλικες με την παραδομένη έκφραση ενός παιδιού που έχει μάθει ότι οι συζητήσεις των μεγάλων συχνά δεν βγάζουν νόημα. Το μαζεύω μαζί με τα βιβλία του. Θα πάμε να δούμε ένα νέο μέρος, του λέω καθώς τον ζώνω στη θέση του αυτοκινήτου. Η θεία Μάγκη έχει μια έκπληξη για εμάς. Καθώς βγαίνουμε από την αυλή, βλέπω τη Λίντα και την Έμα να στέκονται στην πόρτα και να μας παρακολουθούν να φεύγουμε. Ο μπαμπάς δεν είναι πουθενά.
Πιθανό να είναι στο γραφείο του κάνοντας αυτό που πάντα κάνει όταν οι οικογενειακές καταστάσεις γίνονται άβολες, κρυμμένος μέχρι να το διορθώσει κάποιος άλλος. Η διαδρομή προς το κέντρο διαρκεί 20 λεπτά, κατά τη διάρκεια των οποίων η Μάργαρετ συμπληρώνει τις λεπτομέρειες που μου έλειπαν. Το διαμέρισμα είναι σε ένα μετατραπήσας ιστορικό κτίριο, με αυθεντικά ξύλινα δάπεδα και τεράστια παράθυρα. Είναι σε απόσταση περπατήματος από το παιδικό σταθμό του Ντάνι και σε κοντινή απόσταση από το νοσοκομείο. Η γειτονιά έχει δρόμους με δέντρα, ένα μικρό πάρκο και τον τύπο καφετέριας όπου οι ντόπιοι γνωρίζουν πραγματικά το όνομά σου. Κοίταξα δεκάδες μέρη, λέει η Μάργαρετ καθώς οδηγούμε μέσα από όλο και πιο όμορφες γειτονιές. Αλλά όταν είδα αυτό, ήξερα ότι ήταν τέλειο για σένα. Ένιωσα σαν στο σπίτι. Σταματάμε μπροστά σε ένα όμορφο τούβλινο κτίριο με μαύρα παντζούρια και κουτιά λουλουδιών στα παράθυρα. Είναι το είδος του μέρους που είχα περάσει πριν και είχα φανταστεί να ζω, αλλά ποτέ δεν το είχα σκεφτεί σοβαρά γιατί ήταν πολύ έξω από την οικονομική μου δυνατότητα. Τρίτος όροφος, λέει η Μάργαρετ, οδηγώντας μας στην είσοδο. Γωνιακή μονάδα με θέα στο πάρκο. Ο ανελκυστήρας είναι μικρός και γοητευτικός με χρυσά κουμπιά και ξύλινη επένδυση. Ο Ντάνι πατάει το κουμπί για τον τρίτο όροφο και πηδάει από ενθουσιασμό. Όταν ανοίγουν οι πόρτες, η Μάργαρετ μας οδηγεί σε μια πόρτα με την ένδειξη 3C και τη εκκλειδώνουμε τα κλειδιά που πήρε από τη Λίντα. Η πόρτα ανοίγει και μπαίνω στον πιο όμορφο χώρο διαβίωσης που έχω δει ποτέ. Το διαμέρισμα είναι εκπληκτικό, όχι επειδή είναι πολυτελές ή ακριβό, αλλά επειδή είναι τέλειο. Ζεστές ξύλινες δάπεδα εκτείνονται σε έναν ανοιχτό χώρο καθιστικού με παράθυρα που πλημμυρίζουν το χώρο με φυσικό φως. Η κουζίνα έχει λευκά ντουλάπια και γρανίτη που γυαλίζει σαν να μην έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ. Μέσα από τα παράθυρα του καθιστικού, μπορώ να δω το πάρκο που ανέφερε η Μάργαρετ με όρημα δέντρα και μια παιδική χαρά όπου παίζουν παιδιά, ακόμα και στο κρύο του Δεκεμβρίου. 2 υπνοδωμάτια, λέει η Μάργαρετ, οδηγώντας μας σε έναν διάδρομο. Αυτό θα ήταν του Ντάνι. Το πιθανό υπνοδωμάτιο του Ντάνι είναι διπλάσιο σε μέγεθος από το τρέχον καθιστικό μας. Έχει ενσωματωμένα ράφια, μια μεγάλη ντουλάπα και παράθυρα που κοιτούν ανατολικά, ώστε να ξυπνάει με το πρωινό φως. Τρέχει αμέσως στο παράθυρο και πιέζει το πρόσωπό του στο τζάμι. «Μαμά, κοίτα». Κούνιες. Το κύριο υπνοδωμάτιο με κόβει την ανάσα. Είναι ευρύχωρο χωρίς να είναι καταπιεστικό, με αρκετό χώρο για μια πραγματική συρταριέρα, ίσως ακόμα και μια καρέκλα ανάγνωσης. Η ντουλάπα είναι μεγαλύτερη από τον τρέχοντα χώρο ύπνου του Ντάνι. Αλλά αυτό που με εντυπωσιάζει είναι το μπάνιο. Ένα πλήρες μπάνιο με βαθιά μπανιέρα, τέλειο για μακρές βουτιές μετά από δύσκολες βάρδιες στο νοσοκομείο. Ο προηγούμενος ενοικιαστής άφησε κάποια έπιπλα, εξηγεί η Μάργαρετ καθώς επιστρέφουμε στο χώρο καθιστικού. Βασικά κομμάτια που νόμιζα ότι θα ήθελες να κρατήσεις. Τότε παρατήρησα ότι το διαμέρισμα δεν είναι άδειο. Υπάρχει ένας γωνιακός καναπέ σε μαλακό γκρι ύφασμα, ένα τραπεζάκι σαλονιού που μοιάζει με πραγματικό ξύλο και ένα σετ τραπεζαρίας που θα μπορούσε πραγματικά να φιλοξενήσει 6 άτομα. Η κουζίνα είναι γεμάτη με πιάτα, σκεύη και ακόμη και μικρές συσκευές. Αλλά αυτά δεν είναι τα βασικά κομμάτια που ανέφερε η Μάργαρετ. Αυτά είναι ακριβά αντικείμενα που έχουν επιλεγεί προσεκτικά για να συμπληρώσουν το χώρο. Ο τύπος των επίπλων που περιηγούμε σε καταστήματα, αλλά ποτέ δεν αγοράζω γιατί κοστίζουν περισσότερα από όσα βγάζω σε ένα μήνα. Μάργαρετ, λέω αργά. Αυτά τα έπιπλα είναι ολοκαίνουρια. Χαμογελά ντροπαλά. Ίσως να το παράκανα λίγο με τις προετοιμασίες για τη μετακόμιση. Ήθελα να μπορείς να μπεις και να νιώσεις αμέσως σαν στο σπίτι σου. Βυθίζομαι στον καναπέ, και είναι ακριβώς όσο άνετος φαίνεται. Ο Ντάνι ανεβαίνει δίπλα μου, διεκδικώντας ήδη τη θέση του. Είναι αυτό το νέο μας σπίτι, μαμά. Νομίζω ότι μπορεί να είναι, του λέω, αν και ακόμα παλεύω να πιστέψω ότι αυτό είναι αληθινό. Το τηλέφωνο μου χτυπά, με επαναφέρει απότομα στην πραγματικότητα. Το όνομα του μπαμπά εμφανίζεται στην οθόνη και η Μάργαρετ μου κουνάει το κεφάλι να το απαντήσω. Λιδία, πού είσαι? Η φωνή του είναι σφιγμένη από άγχος. Πρέπει να μιλήσουμε για αυτή την κατάσταση. Ποια κατάσταση είναι αυτή, μπαμπά? Ξέρεις τι εννοώ? Το θέμα με το διαμέρισμα. Μπορούμε να το λύσουμε αυτό. Ίσως η Έμα να μπορεί να μείνει εκεί μέχρι το τέλος του εξαμήνου. Μετά θα κάνουμε τη μετάβαση. Κοιτάζω γύρω στο όμορφο σαλόνι, τον Ντάνι να τακτοποιεί ήδη τις φιγούρες δεινοσαύρων του στο τραπέζι του καφέ. Τη Μάργαρετ να με παρακολουθεί με ενθαρρυντικά μάτια. Όχι. Τι εννοείς όχι? Εννοώ, όχι. Η Έμα δεν μπορεί να μείνει εδώ μέχρι το τέλος του εξαμήνου. Όχι, δεν θα υπάρχει περίοδος μετάβασης. Όχι, δεν μπορούμε να το λύσουμε αυτό. Αυτό το διαμέρισμα ανήκει σε μένα. Είναι δικό μου εδώ και 2 μήνες ενώ πλήρωνα ενίκιο κάπου αλλού γιατί εσύ αποφάσισες ότι η κόρη σου αξίζει το δώρο μου περισσότερο από εμένα. Λιδία, να είσαι λογική. Η Έμα έχει ήδη μετακομίσει, έχει αρχίσει μαθήματα από εκείνη την τοποθεσία.
Όλη της η ρουτίνα είναι χτισμένη γύρω από τη ζωή εκεί. Η θρασίτητα είναι ανατριχιαστική. Κλέβουν το διαμέρισμά μου. Αφήστε την Έμα να εγκατασταθεί και να χτίσει τη ζωή της γύρω από αυτό. Και μετά μου ζητάτε να είμαι λογική σχετικά με την αναστάτωση της ρουτίνας της. Πού ακριβώς νομίζατε ότι ζούσα? Μπαμπά, νόμιζες ότι θα εξαφανιστώ όταν έδωσε στο σπίτι μου? Σιωπή στην άλλη άκρη. Η Έμα μπορεί να μετακομίσει αυτή την εβδομάδα. Συνεχίζω. Μπορεί να πάρει τα προσωπικά της αντικείμενα, αλλά όλα τα υπόλοιπα μένουν. Τα έπιπλα, τα σκεύη της κουζίνας, τα λευκά είδη. Όλα όσα αγόρασες με τα χρήματα που θα έπρεπε να έχεις ξοδέψει αλλού μένουν στο διαμέρισμά μου. Δεν μπορείς απλά να την πετάξεις έξω χωρίς πουθενά να πάει. Κοίτα με. Κλείνω το τηλέφωνο και απενεργοποιώ το κινητό μου. Η Μάργαρετ λάμπει από περηφάνεια. Δεν σε έχω ακούσει να ακούγεσαι τόσο δυνατή εδώ και χρόνια. Έχει δίκιο. Ακούγομαι διαφορετική για τον εαυτό μου. Πιο ήρεμη, αλλά πιο αποφασιστική, σαν να βρήκα επιτέλους τη ραχοκοκαλιά μου μετά από 31 χρόνια αναζήτησής της. Τι γίνεται τώρα? Τώρα μπορείς να μετακομίσεις αυτό το Σαββατοκύριακο, αν θέλεις. Θα σε βοηθήσω να πακετάρεις το παλιό σου μέρος. Κάνει μια παύση. Και Λιδία, θα συνεχίσουν να καλούν, να κάνουν απαιτήσεις, να προσπαθούν να σε κάνουν να νιώσεις ενοχές για να υποχωρήσεις. Μην τους αφήσεις. Δεν θα τους αφήσω, λέω. Και πραγματικά το πιστεύω. Ο Ντάνι έχει ανακαλύψει το ψυγείο, το οποίο είναι γεμάτο με τρόφιμα. Μαμά, υπάρχει παγωτό εδώ. Φυσικά και υπάρχει. Η Μάργαρετ είχε σχεδιάσει τα πάντα μέχρι και να γεμίσει την κατάψυξη με τις αγαπημένες λιχουδιές ενός 4 χρόνου. Καθώς ο Ντάνι μιλάει για τις γεύσεις παγωτού που έχει ανακαλύψει, το τηλέφωνό μου αρχίζει να δονείται με μηνύματα. Η Λίντα, η Έμα, ακόμα και ο επιχειρηματικός συνεργάτης του πατέρα μου, που ποτέ δεν με έχει επικοινωνήσει απευθείας πριν. Δεν τα διαβάζω. Αντίθετα, περπατώ προ τα μεγάλα παράθυρα του σαλονιού και κοιτάζω έξω στο πάρκο που παίζουν παιδιά, στους δρόμους με τα δέντρα όπου οι άνθρωποι βγάζουν βόλτα τα σκυλιά τους και κρατούν κούπες καφέ. Στη γειτονιά όπου ο γιος μου και εγώ θα χτίσουμε μια πραγματική ζωή. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, είμαι ακριβώς εκεί που ανήκω. Η μετακόμιση διαρκεί ακριβώς ένα Σαββατοκύριακο. Αποδεικνύεται ότι, όταν δεν έχεις πολλά έπιπλα, η μετακόμιση είναι εκπληκτικά απλή. Το παλιό μας διαμέρισμα φαινόταν ακόμα μικρότερο και πιο καταθλιπτικό όταν το έβλεπα μέσα από το φακό του που πηγαίναμε. Η αντίθεση ήταν σχεδόν κωμική, σαν να συγκρίνεις μια ντουλάπα με ένα παλάτι. Ο Ντάνι προσαρμόστηκε στην αλλαγή με την ανθεκτικότητα που διαθέτουν τα μικρά παιδιά, αντιμετωπίζοντας τη μετακόμιση σαν μια περιπέτεια παρά σαν μια αναστάτωση. Έτρεχε από δωμάτιο σε δωμάτιο στο νέο διαμέρισμα, διεκδικώντας χώρους και ανακοινώνοντας τα σχέδια του. Εδώ θα ζουν οι δεινόσαυροί μου, δήλωσε για τις ενσωματωμένες ράφια στο δωμάτιό του. Εδώ θα τρώω το δημητριακό μου, ανακοίνωσε για τον μπαρ πρωινού στην κουζίνα. Η Μάργαρετ βοήθησε με τα πάντα, από το να πακετάρει κουτιά μέχρι να ρυθμίσει τις υπηρεσίες στο όνομά μου. Είχε σκεφτεί λεπτομέρειες που δεν θα είχα σκεφτεί, όπως να εγγράψει τον Ντάνι στη σχολική περιφέρεια, να βρει έναν παιδίατρο στη γειτονιά, ακόμα και να εντοπίσει το κοντινότερο σούπερ μάρκετ και καθαριστήριο. Δεν χρειάζεται να κάνεις όλα αυτά, της είπα καθώς οργάνωνε τις ντουλάπες της κουζίνας με στρατιωτική ακρίβεια. Ναι, πρέπει, απάντησε αποφασιστικά. Η οικογένειά σου έκλεψε 2 μήνες από τη ζωή σου σε αυτό το μέρος. Προσπαθώ να αναπληρώσω το χαμένο χρόνο. Οι κλήσεις από τον μπαμπά, τη Λίντα και την Έμα συνεχίζονταν ασταμάτητα. Φωνητικά μηνύματα που προχωρούσαν από απολογητικά σε απαιτητικά και σε εντελώς εχθρικά. Είχα ακούσει τα πρώτα λίγα, αλλά όλα ακολουθούσαν το ίδιο μοτίβο. Αναγνώριση ότι έγιναν λάθη, ακολουθούμενοι από εξηγήσεις για το γιατί οι ανάγκες της Έμα θα έπρεπε να έχουν προτεραιότητα, καταλήγοντας με κατηγορίες ότι ήμουν εγωιστής και παράλογος. Σταμάτησα να ακούω μετά το Πέμπτο. Την Τετάρτη το βράδυ, μια εβδομάδα μετά τη μετακόμιση, ο μπαμπάς εμφανίστηκε στην πόρτα μου. Δεν είχε καλέσει πριν, ούτε είχε στείλει μήνυμα να ρωτήσει αν ήταν βολικό. Απλά εμφανίστηκε στο διάδρομό μου σαν να είχε δικαίωμα να είναι εκεί. Πρέπει να μιλήσουμε, είπε όταν άνοιξα την πόρτα. Όχι, δεν πρέπει. Άρχισα να κλείνω την πόρτα, αλλά έβαλε το χέρι του πάνω της. Λιδία, σε παρακαλώ. 5 λεπτά. Ενάντια στην καλύτερη κρίση μου, τον άφησα να μπει. Ο Ντάνι ήταν ήδη με τις πιτζάμες του, παρακολουθώντας κινούμενα σχέδια στην τηλεόραση που ήρθε με το διαμέρισμα, μια επίπεδη οθόνη μεγαλύτερη από ολόκληρη την κουζίνα μας στο παλιό μέρος. Ωραίο μέρος, είπε ο μπαμπάς, κοιτάζοντας γύρω με την έκφραση κάποιου που προσπαθεί να υπολογίσει τα τετραγωνικά μέτρα και τα μηνιαία έξοδα. Πολύ ωραίο. Αλλά να το, γλυκιά μου. Η Έμα δυσκολεύεται. Και εκεί ήταν. Το ίδιο παλιό σχέδιο. Όταν οι λογικές επιχειρηματολογίες απέτυχαν, προσέφυγε στη συναισθηματική μου ενοχή για την ευημερία της Έμα. Είχα ακούσει αυτό το τραγούδι πριν,
Αν και συνήθως αφορούσε την ανάγκη της για βοήθεια με τα μαθήματα ή την ανάγκη για μεταφορά κάπου ή την αντιμετώπιση κάποιου κοινωνικού δράματος που απαιτούσε από όλη την οικογένεια να αναδιοργανώσει τα προγράμματά τους. Πώς παλεύει? Ρώτησα, ειλικρινά περίεργη για την κρίση που είχαν κατασκευάσει αυτή τη φορά. Ζει σε ένα δωμάτιο κοιτώνω στο μέγεθος ενός κουτιού παπουτσιών, μοιράζεται ένα μπάνιο με 20 άλλες κοπέλες. Το φαγητό της καφετέριας την κάνει να νιώθει άσχημα. Δεν μπορεί να συγκεντρωθεί στις σπουδές της γιατί οι συνθήκες είναι τόσο απέσιες. Τον κοίταξα με απορία. Δηλαδή ζει σαν μια κανονική φοιτήτρια. Αυτό δεν είναι το ίδιο. Γιατί δεν είναι το ίδιο, μπαμπά? Έψαξε για μια απάντηση που να μην ακούγεται εντελώς υποκριτική. Δεν είναι συνηθισμένη σε αυτές τις συνθήκες. Ποτέ δεν χρειάστηκε να ζήσει έτσι πριν. Και ποια είναι η ευθύνη γι' αυτό? Η ερώτηση βγήκε πιο κοφτή από μικρομετών ότι είχα σκοπό, αλλά δεν το μετάνιωσα. Ποιος πήρε την απόφαση ότι η Έμα δεν θα έπρεπε ποτέ να βιώσει δυσφορία ή ταλαιπωρία? Ποιος δημιούργησε μια 20χρονη γυναίκα που καταραίει όταν αντιμετωπίζει τις τυπικές συνθήκες φοιτητικής ζωής? Θέλουμε απλώς το καλύτερο για εκείνη. Τι γίνεται με το καλύτερο για μένα? Οι λέξεις κρέμοντας τον αέρα ανάμεσά μας. Πότε ακριβώς ήθελες το καλύτερο για μένα, μπαμπά? Το πρόσωπό του κοκκίνησε. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Πάντα νοιαζόμασταν για την ευημερία σου. Σοβαρά. Όταν ήμουν 16 και χρειαζόμουν αυτοκίνητο για να πάω στη δουλειά μου, που ήταν η ανησυχία σου για την ευημερία μου? Όταν δούλευα διπλές βάρδιες για να πληρώσω το πανεπιστήμιο ενώ η Έμα είχε τα δίδακτρα στα χέρια της, που ήταν η ανησυχία σου τότε? Όταν ήμουν μια ανήπαντρη μητέρα που πάλευε να πληρώσει το ενίκιο ενώ φρόντιζε την αδελφή σου κατά τη διάρκεια των θεραπείων για καρκίνο, που ακριβώς ήταν η ανησυχία σου για το καλύτερο για μένα? Αυτές οι καταστάσεις ήταν διαφορετικές. Πώς? Ήσουν πάντα πιο ανεξάρτητη, πιο ικανή. Η Έμα χρειάζεται περισσότερη υποστήριξη. Και εκεί ήταν η θεμελιώδης αλήθεια της οικογενειακής μας δυναμικής που υπόθηκε φωναχτά για πρώτη φορά. Η Έμα χρειαζόταν υποστήριξη γιατί ήταν ευαίσθητη και πολύτιμη. Εγώ δεν χρειαζόμουν υποστήριξη γιατί ήμουν δυνατή και ικανή. Η Έμα άξιζε βοήθεια γιατί πάλευε με τις κανονικές προκλήσεις της ζωής. Εγώ άξιζα να παλεύω μόνη γιατί μπορούσα να το αντέξω. Η στρεβλή λογική είχε διαμορφώσει ολόκληρη τη ζωή μου. Κάθε φορά που είχα πετύχει παρά την έλλειψη υποστήριξης, αποδείκνυε ότι δεν χρειαζόμουν βοήθεια. Κάθε φορά που η Έμα αποτύγχανε, παρά τα τεράστια πλεονεκτήματα, αποδείκνυε ότι χρειαζόταν περισσότερη βοήθεια. Μπαμπά, είπα ήσυχα. Χρειάζομαι να φύγεις τώρα. Λιδία, έλα τώρα. Δεν μπορούμε να βρούμε μια λύση. Ίσως η Έμα θα μπορούσε απλώς να χρησιμοποιήσει το δεύτερο υπνοδωμάτιο όταν χρειάζεται να μελετήσει ή να μείνει εδώ τα Σαββατοκύριακα, όταν ο κοιτώνας είναι πολύ θορυβώδης. Φύγε. Μην είσαι παράλογος. Φύγε. Ο όγκος της φωνής μου με εξέπληξε. Ο Ντάνι κοίταξε από τα καρτούν του, με τα μάτια του ανοιχτά. Σπάνια ύψωνα τη φωνή μου και ποτέ σε μέλη της οικογένειας. Ο μπαμπάς με κοίταξε σαν να τον είχα χτυπήσει. Δεν ξέρω τι σου έχει συμβεί, αλλά αυτή δεν είναι η κόρη που μεγάλωσα. Έχεις απόλυτο δίκιο, είπα, πηγαίνοντας προς την πόρτα και ανοίγοντάς την. Η κόρη που μεγάλωσες θα είχε παραδώσει τα κλειδιά στην Έμα μέχρι τώρα. Θα είχε μετακομίσει σε ένα στούντιο και θα είχε ζητήσει συγγνώμη για την αναστάτωση. Θα είχε περάσει τα επόμενα 4 χρόνια πληρώνοντας ενίκιο, ενώ η Έμα ζούσε στο σπίτι που προοριζόταν να είναι δικό της. Έμεινε εκεί για μια στιγμή, φαίνεται να ήθελε να διαφωνήσει περισσότερο. Αλλά κάτι στην έκφρασή μου πρέπει να τον έπεισε ότι ήμουν σοβαρός. Αυτό δεν έχει τελειώσει. Είπε καθώς μπήκε στο διάδρομο. Ναι, μπαμπά, απάντησα ήρεμα. Έτσι είναι. Έκλεισα την πόρτα και κλείδωσα και τις 2 κλειδαριές. Μέσα από το ματάκι, τον παρακολουθούσα να στέκεται εκεί για αρκετά λεπτά, πιθανότατα αναλογιζόμενος αν τα χτυπήσει ξανά. Τελικά, τα παράτησε και απομακρύνθηκε. Ο Ντάνι κοίταξε από τα κινούμενα σχέδια του. Ήταν ο παππούς θυμωμένος? Ο παππούς ήταν μπερδεμένος, του είπα ειλικρινά. Μερικές φορές οι μεγάλοι μπερδεύονται όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα περίμεναν. Είμαστε σε μπελά? Κάθισα δίπλα του στον όμορφο καναπέ μας, στο φωτεινό διαμέρισμά μας στη γειτονιά όπου ανήκαμε. Όχι, μωρό, δεν είμαστε σε μπελά. Είμαστε ακριβώς εκεί που πρέπει να είμαστε. Η νομική μεταβίβαση του διαμερίσματος έγινε ένα πρωινό Τρίτη στο γραφείο της δικηγόρου της Μάργαρετ. Δεν είχα ποτέ ιδιοκτησία πριν, και η εμπειρία της υπογραφής εγγράφων που με καθιστούσαν επίσημο ιδιοκτήτη κάποιου αξίας $400,000 φαινόταν σουρεαλιστική. Η Μάργαρετ είχε επιμείνει να κάνουμε τα πάντα νομικά αδιάβλητα, διασφαλίζοντας ότι κανείς δεν θα μπορούσε ποτέ ξανά να αμφισβητήσει το δικαίωμά μου να ζω εκεί. Συγχαρητήρια, είπε η δικηγόρος, δίνοντάς μου έναν χοντρό φάκελο που περιείχε τίτλους, έγγραφα ασφάλισης και συμφωνίες συντήρησης. Είσαι επίσημα ιδιοκτήτης ακινήτου.
Ιδιοκτήτης ακινήτου. Στα 31 μου, μετά από χρόνια νοικίασης στενών διαμερισμάτων και ανησυχίας για ανανεώσεις μισθώσεων, είχα ένα σπίτι. Όχι απλώς ένα σπίτι, αλλά ένα όμορφο σε μια γειτονιά όπου τα παιδιά έπαιζαν με ασφάλεια στα πάρκα και οι γείτονες γνώριζαν τα ονόματα ο ένας του άλλου. Η οικονομική ανακούφιση ήταν άμεση και συντριπτική. Χωρίς πληρωμές ενοικίου, ο μισθός μου ως νοσοκόμα εκτεινόταν για να καλύψει όχι μόνο τα απαραίτητα, αλλά και μικρές πολυτέλειες που ποτέ δεν είχα μπορέσει να αντέξω. Τα έξοδα του παιδικού σταθμού του Ντάνι έγιναν διαχειρίσιμα αντί να είναι συντριπτικά. Μπορούσα να αγοράσω τρόφιμα χωρίς να υπολογίζω κάθε είδος. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δεν ζούσα από μισθό σε μισθό. Η προσαρμογή της αίμα στη ζωή της φοιτητικής εστίας δεν πήγαινε, σύμφωνα με τις πηγές μου, καλά. Η ξαδέρφη μου Σάρα, που δούλευε στο πανεπιστήμιο, ανέφερε ότι η αίμα είχε πάει στο γραφείο στέγασης πολλές φορές ζητώντας μεταφορές δωματίων. Είχε παραπονεθεί για τα επίπεδα θορύβου, την καθαριότητα των μπάνιων και τις συγκρούσεις με τους συγκάτοικους. Το κορίτσι, που είχε ζήσει σε πολυτέλεια όλη της τη ζωή, ανακάλυπτε τι θεωρούσαν οι περισσότεροι φοιτητές φυσιολογικές συνθήκες διαβίωσης. Σύμφωνα με τη Σάρα, η αίμα είχε επίσης προσεγγίσει το Γραφείο Οικονομικής Βοήθειας, ρωτώντας για επιπλέον επιδόματα στέγασης. Όταν της είπαν ότι το επίπεδο εισοδήματος της οικογένειάς της την καθιστούσε μη επιλέξιμη για βοήθεια βάσει αναγκών, η αίμα φάνηκε να καταραίει, κλαίγοντας το σύμβουλο στέγασης. Έπρεπε να έχω το δικό μου διαμέρισμα, είχε κλάψει. Έτσι δεν έπρεπε να εξελιχθεί. Η ηρωνία δεν μου είχε διαφύγει. Για 20 χρόνια, η αίμα είχε προστατευτεί από οποιαδήποτε ενόχληση ή ταλαιπωρία. Τώρα, αντιμέτωπη με την πραγματικότητα των κοινών μπάνιων και του φαγητού της καφετέριας, ήταν πραγματικά σοκαρισμένη που τα χρήματα δεν μπορούσαν να λύσουν αμέσως τα προβλήματά της. Εν τω μεταξύ, τα μηνύματά μου είχαν γίνει ολοένα και πιο εχθρικά. Οι φίλες της αίμα φαίνεται ότι την είχαν πείσει ότι ήμουν παράλογη και εγωίστρια. Τα μηνύματά της κυμαίνονταν από εκλιπαρητικά, χρειάζομαι απλώς κάπου ήσυχα για να διαβάσω για τις εξετάσεις, μέχρι κατηγορηματικά, καταστρέφεις την εμπειρία μου στο κολέγιο επειδή είσαι ζηλιάρα, και μέχρι εντελώς άσχημα, όλοι νομίζουν ότι είσαι μια τρομερή αδελφή. Έκανα screenshot τα χειρότερα και τα αποθήκευσα σε έναν φάκελο με τίτλα αποδείξεις χωρίς να απαντήσω σε κανένα από αυτά. Η Μάργαρετ με είχε προειδοποιήσει ότι η αίμα θα κλιμάκωνε πριν αποδεχτεί τη νέα πραγματικότητα. Η κλιμάκωση ήρθε ένα Πέμπτη βράδυ όταν η αίμα εμφανίστηκε στο κτίριο του διαμερίσματός μου κλαίγοντα δραματικά στο λόμπι μέχρι που η κυρία Πάρκερ από τον πρώτο όροφο την άφησε μέσα. Χτύπησε την πόρτα μου με τον είδος επίμονου ρυθμού που υποδήλωνε ότι δεν θα τα παρατούσε εύκολα. Λιδία, ξέρω ότι είσαι μέσα. Πρέπει να μιλήσουμε. Άνοιξα την πόρτα, αλλά δεν την κάλεσα μέσα. Η αίμα έδειχνε τρομερή. Όχι την προσεκτικά στιλιζαρισμένη τελειότητα που συνήθως διατηρούσε, αλλά πραγματικά ατιμέλητη. Τα μαλλιά της ήταν ακατάστατα, τα ρούχα της ζαρωμένα, και είχε μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια της. Πρέπει να με βοηθήσεις, είπε αμέσως. Δεν μπορώ να ζω έτσι πια. Η εστία είναι απέσια. Η συγκάτοικός μου ροχαλίζει. Τα μπάνια είναι αηδιαστικά και δεν μπορώ να συγκεντρωθώ σε τίποτα. Οι βαθμοί μου υποφέρουν. Λυπάμαι που περνάς δύσκολα, είπα. Ειλικρινά, οι εστίες του κολεγίου μπορεί να είναι δύσκολα για προσαρμογή. Δεν καταλαβαίνεις. Ποτέ δεν υπέγραψα γι' αυτό. Όταν διάλεξα αυτό το πανεπιστήμιο, νόμιζα ότι θα έμενα σε ένα διαμέρισμα στο κέντρο. Σχεδίασα όλη μου την εμπειρία στο κολέγιο γύρω από το να έχω το δικό μου χώρο, τη δική μου κουζίνα, το δικό μου μπάνιο, και να, εκεί ήταν. Η αίμα πίστευε πραγματικά ότι της είχε υποσχεθεί κάτι που ποτέ δεν ήταν δικό της. Στο μυαλό της, το διαμέρισμα είχε πάντα προορισμό για τη χρήση της, και η διεκδίκησή του από εμένα ήταν κάπως κλοπή. Αίμα, είπα ήρεμα, αυτό το διαμέρισμα ποτέ δεν σε υποσχέθηκε. Ήταν το δώρο γενεθλίων μου από τη θεία Μάργαρετ. Έμενες εκεί παράνομα. Δεν ήταν παράνομο. Η μαμά και ο μπαμπάς είπαν ότι μπορούσα να μείνω εκεί. Η μαμά και ο μπαμπάς δεν κατέχουν αυτό το διαμέρισμα. Ποτέ δεν το κατήχαν. Δεν είχαν κανένα δικαίωμα να σου το προσφέρουν. Το πρόσωπό της κατέρευσε σε φρέσκα δάκρυα. Αλλά τι πρέπει να κάνω τώρα? Δεν μπορώ να ζήσω στις εστίες για άλλα 4 χρόνια. Θα τρελαθώ. Θα προσαρμοστείς, είπα απλά. Εκατομμύρια φοιτητές ζουν σε εστίες. Οι περισσότεροι από αυτούς επιβίωσαν την εμπειρία μια χαρά. Οι περισσότεροι από αυτούς δεν μεγάλωσαν όπως εγώ. Η ειλικρίνεια αυτής της δήλωσης ήταν σοκαριστική. Η αίμα αναγνώριζε, ίσως για πρώτη φορά, ότι είχε μεγαλώσει με προνόμια που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν, ότι είχε προστατευτεί από τις κανονικές ταλαιπωρίες και προκλήσεις που αντιμετωπίζουν τα άλλα νέα ενήλικα άτομα τακτικά. Έχεις δίκιο. Συμφώνησα. Οι περισσότεροι φοιτητές δεν έχουν μεγαλώσει πιστεύοντας ότι δικαιούνται πολυτελή στέγαση ως βασικό δικαίωμα. Οι περισσότεροι φοιτητές εργάζονται μερικής απασχόλησης για να βοηθήσουν να πληρώσουν το κολέγιο.
Οι περισσότεροι φοιτητές μοιράζονται μπάνια και τρώνε φαγητό από την καφετέρια και μελετούν σε βιβλιοθήκες γιατί οι χώροι διαμονής τους είναι πολύ μικροί ή πολύ θητανόιζοι. Λες να πρέπει να βρω δουλειά? Η ερώτηση βγήκε με τόση γνήσια σύγχυση που σχεδόν γέλασα. Εδώ ήταν μια 20χρονη φοιτήτρια που ρωτούσε αν θα έπρεπε να βρει δουλειά, σαν να ήταν μια εντελώς ξένη έννοια. Έμα, πώς νομίζεις ότι πλήρωσα το κολέγιο? Αυτό είναι διαφορετικό. Εσύ πάντα δούλευες. Εγώ ήμουν επικεντρωμένη στις σπουδές μου. Ποιο είναι το GPA σου? Ρώτησα. Φαινόταν άβολα. Δεν είναι θέμα βαθμών. Είναι για την πλήρη εμπειρία του κολεγίου, την κοινωνική ανάπτυξη, τις ευκαιρίες δικτύωσης. Με άλλα λόγια, είχε προχωρήσει ακαδημαϊκά ενώ ζούσε σε ένα διαμέρισμα που δεν της άξιζε, χρηματοδοτούμενο από χρήματα που θα έπρεπε να είχαν πάει αλλού. Η πλήρης εμπειρία του κολεγίου που ανησυχούσε ότι θα χάσει, ήταν στην πραγματικότητα η ζωή που μου είχε κλέψει. Δεν πρόκειται να σε βοηθήσω, Έμα, είπα τελικά. Έχεις στέγαση, έχεις σχέδια γευμάτων, έχεις όλα όσα χρειάζεσαι για να πετύχεις το κολέγιο, αν επιλέξεις να προσπαθήσεις. Τι θα γίνει με αυτό που είπε ο μπαμπάς για να βρούμε μια λύση ώστε να μπορώ να μένω εδώ μερικές φορές? Ο μπαμπάς δεν παίρνει αποφάσεις για το σπίτι μου. Καλά, είπε απότομα, τα δάκρυα να στεγνώνουν καθώς η οργή την κατέλαβε. Κράτα το πολύτιμο διαμέρισμά σου. Αλλά μην περιμένεις να σε συγχωρήσω γι' αυτό. Μην περιμένεις να σου μιλήσω ξανά μετά το κολέγιο. Δεν το κάνω, είπα ειλικρινά. Δεν περιμένω τίποτα από σένα πια, Έμα. Και αυτό είναι στην πραγματικότητα αρκετά απελευθερωτικό. Έκλεισα την πόρτα απαλά αλλά σταθερά, αφήνοντας την να στέκεται στο διάδρομο. Μέσα από το ματάκι, την παρακολούθησα να χτυπά την πόρτα μερικές φορές πριν τα παρατήσει και φύγει. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ο μπαμπάς κάλεσε. Η φωνή του ήταν πιο σφιχτή και πιο απογοητευμένη από ποτέ. Η Έμα ήρθε σπίτι κλαίγοντας απόψε. Λέει ότι ήσουν σκληρή μαζί της. Ήμουν ειλικρινής μαζί της. Είναι απλώς ένα παιδί. Λιδία, παλεύει με μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή της. Είναι 20 χρονών, μπαμπά. Όταν ήμουν 20, δούλευα πλήρους απασχόλησης ενώ πήγαινα σχολείο πλήρους απασχόλησης και μεγάλωνα τον Ντάνι μόνη μου. Η Έμα παλεύει με το να πρέπει να ζήσει σαν μια κανονική φοιτήτρια για πρώτη φορά στη ζωή της. Έχουμε αποφασίσει ότι πρέπει να βρει μια δουλειά μερικής απασχόλησης, είπε με δυσαρέσκεια. Για να βοηθήσει στην ανάπτυξη χαρακτήρα και υπευθυνότητας. Σχεδόν άφησε το τηλέφωνο. Μετά από 20 χρόνια προστασίας της Έμα από οποιοδήποτε είδος εργασίας ή ευθύνης, τελικά θα την έκανα να βρει δουλειά γιατί δεν μπορούσε πια να ζει σε κλεμμένη πολυτέλεια. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή απόφαση, είπα. Αλλά δεν θα έπρεπε να δουλεύει ενώ ζει σε υποβαθμισμένες συνθήκες, αν μπορούσε απλώς να χρησιμοποιεί το διαμέρισμα τα Σαββατοκύριακα. Μπαμπά, σταμάτα. Τι? Σταμάτα να προσπαθείς να διαπραγματευτείς. Σταμάτα να προσπαθείς να βρεις συμβιβασμούς. Σταμάτα να συμπεριφέρεσαι σαν να είναι η άνεση της Έμα πιο σημαντική από τη βασική ειλικρίνεια και δικαιοσύνη. Το διαμέρισμα είναι δικό μου. Θα είναι πάντα δικό μου. Η Έμα δεν θα ζήσει ποτέ εδώ. Ούτε καν τα Σαββατοκύριακα. Ούτε καν κατά τη διάρκεια των εξετάσεων. Ούτε καν σε επίγουσες καταστάσεις. Είσαι παράλογος. Εγώ είμαι σαφής. Υπάρχει διαφορά. Η σιωπή κράτησε αρκετά ώστε να αναρωτηθώ αν είχε κλείσει το τηλέφωνο. Τελικά, αναστέναξε βαθιά. Δεν ξέρω τι έχει συμβεί στην οικογένειά μας. Τι συνέβη? Είπα ήσυχα. Είναι ότι κάποιος τελικά επισήμανε ότι ποτέ δεν ήμασταν πραγματικά οικογένεια. Ήμασταν μια ιεραρχία με την Έμα στην κορυφή, εσένα και τη Λίντα στη μέση, και εμένα στο κάτω μέρος. Η μόνη διαφορά τώρα είναι ότι δεν συμμετέχω πια. Έκλεισα πριν προλάβει να απαντήσει. Μήνες αργότερα, κάθομαι στη γωνιά του πρωινού του διαμερίσματός μου, πίνω καφέ και παρακολουθώ τον Ντάνι να χτίζει περίπλοκες πόλεις με λέγκο στο τραπέζι της τραπεζαρίας που έχει αρκετό χώρο για τα έργα του. Το πρωινό φως του ήλιου ρέει μέσα από παράθυρα που βλέπουν ανατολικά, όπως υποσχέθηκε η Μάργαρετ. Και μπορώ να ακούσω παιδιά να παίζουν στο πάρκο απέναντι από το δρόμο. Η ζωή μου έχει εγκατασταθεί σε έναν ρυθμό που ποτέ δεν πίστευα ότι είναι δυνατόν. Η δουλειά δεν φαίνεται συντριπτική όταν δεν ανησυχώ συνεχώς για τα χρήματα. Ο Ντάνι ευδοκιμεί στο νέο του σχολείο, όπου οι δάσκαλοι γνωρίζουν το όνομά του και οι γονείς τον προσκαλούν σε γενέθλια. Οι βραδιές μας είναι ήσυχες αντί για αγχωτικές, γεμάτες με διαβάσματα στο τραπέζι της κουζίνας και παραμύθια πριν τον ύπνο στο όμορφο δωμάτιό του. Η οικονομική μεταμόρφωση έχει υπάρξει αξιοσημείωτη. Χωρίς ενοίκια, κατάφερα να δημιουργήσω ένα λογαριασμό αποταμίευσης για πρώτη φορά στη ζωή μου ως ενήλικας. Αγόρασα στον Ντάνι καινούρια ρούχα που του ταιριάζουν αντί για μεταχειρισμένα από μεγαλύτερους ξαδέλφους. Μπορώ να τον πάω σινεμά και σε μουσεία χωρίς να υπολογίζω αν θα έχουμε αρκετά χρήματα για ψώνια μετά. Αλλά η συναισθηματική μεταμόρφωση έχει υπάρξει ακόμη πιο βαθιά.
Είμαι πιο ήρεμος, πιο σίγουρος, πιο παρόν. Όταν οι συνάδελφοι στο νοσοκομείο σχολιάζουν πόσο διαφορετικός φαίνομαι, τους λέω ότι τελικά έμαθα τη διαφορά μεταξύ του να είσαι ανεξάρτητος και του να είσαι εγκαταλειμμένος. Η οικογενειακή κατάσταση έχει φτάσει σε μια προβλέψιμη ισορροπία. Η Έμα τελικά βρήκε μια μερική απασχόληση σε ένα καφέ κοντά στο πανεπιστήμιο. Αν και, σύμφωνα με τη ξαδέλφη μου Σάρα, παραπονιέται συνεχώς ότι πρέπει να δουλεύει τα Σαββατοκύριακα και να αντιμετωπίζει δύσκολους πελάτες. Οι βαθμοί της βελτιώθηκαν ελαφρώς μόλις αναγκάστηκε να αναπτύξει πραγματικές συνήθειες μελέτης, αλλά εξακολουθεί να υποστηρίζει ότι η εμπειρία της στο πανεπιστήμιο έχει καταστραφεί από το να πρέπει να ζει σαν κανονικός φοιτητής. Ο μπαμπάς και η Λίντα φαίνεται ότι έχουν πει σε συγγενείς ότι περνάω μια δύσκολη φάση και ότι μου δίνουν χώρο για να δουλέψω τα προβλήματά μου. Η αφήγηση τους επιτρέπει να διατηρούν την εικόνα τους ως λογικοί γονείς που αντιμετωπίζουν μια παράλογη κόρη. Δεν μπαίνω στον κόπο να διορθώνω τις υποθέσεις κανενός πια. Η Μάργαρετ και εγώ έχουμε γίνει ακόμα πιο κοντά, δεμένες από την κοινή εμπειρία της προδοσίας της οικογένειάς μου. Μοιράζει τον χρόνο της ανάμεσα σε ταξίδια και στο να κακομαθαίνει τον Ντάνι, ο οποίος τώρα την αποκαλεί γιαγιά περιπέτειας γιατί της φέρνει θησαυρούς από κάθε ταξίδι. Τον περασμένο μήνα, μας πήρε και τους δύο στο Disney World για ένα μακρύ Σαββατοκύριακο, τις πρώτες πραγματικές διακοπές του Ντάι. Τα μηνύματα από την Έμα τελικά σταμάτησαν, πιθανώς γιατί δεν απάντησα σε κανένα από αυτά. Ο μπαμπάς εξακολουθεί να καλεί περιστασιακά, συνήθως όταν υπάρχει κάποιο οικογενειακό γεγονός που νομίζει ότι θα έπρεπε να παραστώ για χάρη του Ντάι. Αρνούμε ευγενικά αλλά σταθερά. Ο Ντάνι έχει πολλή οικογένεια και τη Μάργαρετ. Πολλούς φίλους στο σχολείο και πολλή αγάπη στο σπίτι. Δεν χρειάζεται να εκτίθεται σε ανθρώπους που βλέπουν τη μητέρα του ως αναλώσιμη. Η πιο εκπληκτική εξέλιξη έχει υπάρξει η σχέση μου με την εκτενή οικογένειά μου. Ξαδέλφια και θείες που πάντα φαίνονταν απομακρυσμένες επικοινώνησαν αφού άκουσαν την εκδοχή των γεγονότων από τη Μάργαρετ. Προφανώς, η συμπεριφορά της άμεσης οικογένειάς μου απέναντί μου ήταν προφανή στους ξένους εδώ και χρόνια, αλλά κανείς δεν ένιωθε άνετα να το σχολιάσει άμεσα. Πάντα αναρωτιόμασταν γιατί φαινόσουν τόσο προσεκτικοί γύρω τους, μου είπε η ξαδέλφη μου Ρέιτσελ κατά τη διάρκεια μιας πρόσφατης τηλεφωνικής κλήσης. Σαν να φοβόσουν ότι θα καταλάμβανες πολύ χώρο ή θα ζητούσες πολύ προσοχή. Γιατί αυτό ακριβώς έκανα. Είχα περάσει 31 χρόνια προσπαθώντας να αποδείξω ότι αξίζω να υπάρχω στην οικογένειά μου, μετριάζοντας τις ανάγκες μου, ελαχιστοποιώντας την παρουσία μου, κάνοντας τον εαυτό μου αρκετά μικρό για να χωρέσω στα υπολοιπόμενα κομμάτια της προσοχής τους. Όχι πια. Τα σημερινά ταχυδρομικά μηνύματα έφεραν μια πρόσκληση γάμου από μια φίλη από το κολέγιο. Και για πρώτη φορά μετά από χρόνια, μπορώ να αντέξω να αγοράσω ένα ωραίο δώρο και να ταξιδέψω για να γιορτάσω μαζί της. Απόψε, ο Ντάνι και εγώ θα πάμε στο παιδικό θέατρο στο κέντρο της πόλης, κάτι που ποτέ δεν είχαμε μπορέσει να αντέξουμε πριν. Αυτό το Σαββατοκύριακο, φιλοξενούμε τη Μάργαρετ για δείπνο στην όμορφη τραπεζαρία μας χρησιμοποιώντας τα καλά πιάτα που ήρθαμε το διαμέρισμα. Αυτές δεν είναι δραματικές νίκες ή καθοριστικές στιγμές. Είναι απλώς κανονικές εμπειρίες μιας σταθερής, άνετης ζωής. Αλλά μετά από χρόνια αγώνα και αβεβαιότητας, το κανονικό φαίνεται επαναστατικό. Το τηλέφωνό μου δονείται με ένα μήνυμα από έναν άγνωστο αριθμό. Και για μια στιγμή, η παλιά μου ανησυχία επανέρχεται. Αλλά δεν είναι η Έμα ή ο μπαμπάς ή η Λίντα με άλλη απέτηση ή ενοχή. Είναι ένας συνάδελφος από τη δουλειά που ρωτά αν θέλω να συμμετάσχω σε μια ομάδα νοσοκόμων που θα βγουν για δείπνο την επόμενη εβδομάδα. Ναι, απαντώ αμέσως. Θα ήθελα πολύ να έρθω μαζί σας. Μπορώ να αντέξω ένα δείπνο έξω με φίλους τώρα. Έχω αξιόπιστη φύλαξη παιδιών γιατί η κυρία Πάρκερ από κάτω λατρεύει τον Ντάνι και απολαμβάνει να κερδίζει επιπλέον χρήματα παρακολουθώντας τον περιστασιακά. Έχω τη συναισθηματική ενέργεια για κοινωνικές σχέσεις γιατί δεν διαχειρίζομαι συνεχώς οικογενειακά δράματα ή οικονομικό άγχος. Κοιτάζοντας πίσω, συνειδητοποίησα ότι αυτό που συνέβη στο δείπνο των Χριστουγέννων δεν αφορούσε πραγματικά το διαμέρισμα. Αν και το διαμέρισμα άλλαξε τα πάντα, αφορούσε τελικά την ικανότητα να βλέπω την οικογένειά μου καθαρά, χωρίς την ομίχλη της υποχρέωσης και της ελπίδας που είχε θολώσει την όρασή μου για δεκαετίες. Δεν σταμάτησαν να με αγαπούν. Ποτέ δεν άρχισαν, αλλά η Μάργαρετ το έκανε. Ο Ντάνι το κάνει. Οι αληθινοί φίλοι μου το κάνουν. Και το πιο σημαντικό, επιτέλους έμαθα να αγαπώ τον εαυτό μου αρκετά ώστε να απαιτώ καλύτερη μεταχείριση. Το διαμέρισμα ήταν ένα δώρο, αλλά η ζωή που έχτισα εδώ, αυτό είναι κάτι που κέρδισα. Καθώς τελειώνω τον καφέ μου και ετοιμάζομαι για μια ακόμη μέρα σε μια δουλειά που απολαμβάνω σε ένα σπίτι που αγαπώ με ένα παιδί που νιώθει ασφαλές και ευτυχισμένο, σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι όταν η αλήθεια εκρήγνητο σαν βόμβα στη μέση του τέλειου δείπνου της Λίντα. Το καλύτερο μέρος δεν ήταν να παρακολουθώ τα πρόσωπά τους όταν συνειδητοποίησαν ότι είχαν πιαστεί. Το καλύτερο μέρος ήταν να βλέπω την αντανακλάσή μου στον καθρέφτη της τραπεζαρίας και να βλέπω μια γυναίκα που επιτέλους ήξερε ακριβώς πόσο αξίζει. Αν αυτή η ιστορία αντίχησε μέσα σου, φρόντισε να κάνεις like και subscribe για περισσότερες ιστορίες σχετικά με το πώς να βρεις τη δύναμή σου όταν η οικογένεια σε απογοητεύει. Έχεις ποτέ χρειαστεί να επιλέξεις μεταξύ της διατήρησης της ειρήνης και της υπεράσπισης του εαυτού σου?
Θα ήθελα να ακούσω τις σκέψεις σου στα σχόλια παρακάτω.